Γεια σας, είμαι ο Κυριάκος και είστε στο Dental Path, το podcast Vidcast που ενώνει τον οδοντιατρικό με τον οδοντοτεχνικό κόσμο. Εδώ θα γνωρίσουμε τους αφανείς ήρωες, θα μοιραστούμε ιστορίες, εμπειρίες, αγωνίες και πολλή γνώση. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα μου που συντελεί τα μέγιστα για να μπορέσουμε να έχουμε το επεισόδιο που παρακολουθείτε και φυσικά τους χορηγούς που είναι η M-Dental, η Ariston Dental, η Digident και η Avent Dental. Σε αυτό το επεισόδιο που έχει τίτλο «Νέα γενιά, νέα ματιά», όπως καταλαβαίνετε θα έχουμε κοντά μας ένα νεότερο συνάδελφο και μάλιστα εκπρόσωπο του καθόλου ασθενές φίλου και περιμένω να δω μέσα από τα μάτια της πώς βλέπει τον κόσμο που έχουμε δημιουργήσει μέχρι σήμερα. Η καλεσμένη μας είναι η Εμμανουέλα Λιώση και την ευχαριστούμε πολύ που δέχτηκε την πρότασή μας. Γεια σου Εμμανουέλα. Γεια σου Κυριάκο. Εγώ ευχαριστώ. Είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα που βρίσκομαι εδώ. Σε ευχαριστώ για αυτή την ευκαιρία. Όχι μόνο επί προσωπικού, αλλά και που δίνεις βήμα στη νέα γενιά να βγει και να μιλήσει. Γιατί βλέπουμε ότι δεν δίνεται συχνά αυτή η ευκαιρία στους νέους ανθρώπους. Κοίταξε, έχεις καταλάβει επειδή γνωριζόμαστε κάποια χρόνια και επειδή έχουμε κάνει μαζί και σεμινάρια, έτσι, έχεις καταλάβει ότι η μεγάλη μου τρέλα είναι το πώς θα μπορέσουμε γενικότερα το επάγγελμα να το πάμε μπροστά επενδύοντας στα νέα παιδιά. Δηλαδή, αν τα νέα παιδιά σήμερα δεν έρθουν εδώ να συζητήσουμε, που μας δίνεται ευκαιρία μέσα από αυτό το podcast που δεν υπάρχει. Δεν υπήρχε μέχρι σήμερα κάτι τέτοιο ανάλογο που είναι πιο κοντά στα νέα παιδιά σε σχέση με τη δικιά μας γενιά. Έτσι, αν δεν δώσουμε στα νέα παιδιά να ακούσουμε τα λάθη που κάνουμε εμείς ή που κάναμε, να καταλάβουμε τι θα μπορούσαμε και εμείς να κάνουμε καλύτερα ή τώρα να αλλάξουμε ή να βοηθήσουμε τα παιδιά να τα αλλάξουν. Δεν έχει νόημα ο κόσμος να γίνεται αλλιώς. Έτσι είναι. Ο κόσμος προχωράει. Ακριβώς. Και μαζί με αυτό και η οδοντοτεχνική. Τώρα που πες για οδοντοτεχνική, ποιο είναι το δικό σου dental path, δηλαδή πώς επέλεξες αυτό το επάγγελμα, ρε παιδί μου? Απλά πέρασεις ας πούμε σε μια σχολή και είπες «Α, αυτό μου έκατσε και θα το κάνω». Όχι ακριβώς έτσι. Είχες ερεθίσματα από οικογένεια? Όχι, καθόλου. Το επάγγελμα της οδοντοτεχνικής ήταν ένα επάγγελμα το οποίο δεν το γνώριζα. Δεν υπήρχε στο οικογενειακό μου περιβάλλον. Προσπαθώντας όμως να απαντήσω στην ερώτηση τι είναι αυτό που θα με κάνει χαρούμενη, με τι θέλω να ασχοληθώ στο μέλλον, ψάχνοντας την απάντηση μέσα μου, η απάντηση ήταν ότι μου αρέσει να βλέπω το χαμόγελο στους ανθρώπους. Η πιο ωραία καμπύλη πάνω μας είναι το χαμόγελο. Έτσι λέγεται. Ακριβώς. Ωραία. Οπότε ουσιαστικά σε αυτή την ηλικία, τώρα αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό, σε αυτή την ηλικία έκανες αυτή την ερώτηση στον εαυτό σου, τι θα με έκανε ευτυχισμένη? Δεν την έκανα τόσο εγώ, την έκαναν οι γονείς μου, ας πούμε, οι οποίοι με ρωτούσαν τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις. Ναι. Εγώ δεν ήξερα τι να πω. Η επόμενη ερώτηση. Δηλαδή, φυσιολογικός άνθρωπος. Ποιος άνθρωπος ξέρει στα 16, 17, 18 τι θα κάνει? Ίσα-ίσα που μπορεί να επιλέξει και κάτι και τελικά στο τέλος να δεις ότι πρέπει να αλλάξεις στάση και καριέρα γιατί αυτό δεν πάει. Ναι, είσαι σε άλλο mood εσύ. Έτσι. Οπότε εγώ προσπαθούσα να ψάξω λίγο την απάντηση πιο βαθιά μέσα μου. Τι είναι αυτό που θα μου δώσει γενικότερη χαρά. Ήξερα ότι μου αρέσει να ασχολούμαι, να δημιουργώ κάτι με τα χέρια. Να έχει λεπτομέρεια. Δηλαδή θυμάμαι να κάθομαι με τον μπαμπά μου να φτιάχνουμε πολύ μικρά... Κοσμήματα. Όχι. Κοσμήματα όχι. Αλλά φτιάχναμε μικρά πραγματάκια τύπου modeling, ας πούμε. Οπότε κατάλαβα ότι μου αρέσει να εστιάζω στη λεπτομέρεια. Μου άρεσε αυτό. Άρα δεν σου άρεσε το modeling, φωτογραφίες, πασαρέλα κτλ. Μα σου άρεσε το modeling, να μοντελάρεις δόντια. Έτσι ακριβώς. Πρώτη φορά είμαι και μπροστά στην κάμερα. Αλλά το έχεις καταλάβει αυτό. Ναι. Δεν έχεις όμως άγχος γι' αυτό. Έτσι. Λίγο μόνο. Κοίταξε, για να σε χαλαρώσω, σου πω ότι και εγώ έχω πάντα. Είτε είναι παρουσίαση, είτε είναι podcast, είτε είναι σεμινάριο ή όπου θα βρεθώ με κόσμο, είναι πάντα. Αλλά δεν είναι άγχος, είναι στρες της στιγμής και των πρώτων δευτερολέπτων. Η αγωνία. Ναι, είναι αυτό το οποίο είναι και καλό γιατί ουσιαστικά το στρες έχει διαφορά με το άγχος. Έτσι. Το στρες είναι αυτό που σε ενεργοποιεί. Το άγχος σε παγώνει. Δηλαδή στη σκέψη ότι θα μπορώ να έχω κάτι του χρόνου να πληρώσω ας πούμε το ενίκιό μου για παράδειγμα. Έτσι. Αυτό είναι ένα άγχος που έχεις το οποίο δεν είναι πραγματικό, είναι στο μυαλό σου. Δεν συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Το στρες συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Κάποια στιγμή λοιπόν, να σου πω και αυτό για να κλείσω τον κύκλο, ένας ομιλητής
ο οποίος δεν είναι της δουλειάς μας, δεν έχει σχέση με τον κλάδο μας, έτσι, μας εξηγούσε τι σημαίνει, ποια είναι η διαφορά του άγχους με το στρες και μας είπε όταν κάνεις ένα ταξίδι με αεροπλάνο, αγχώνεσαι γι' αυτό? Λέει ο άνθρωπος που ρώτησε, λέει ναι, αγχώνομαι. Λέει ωραία. Η διαφορά λοιπόν του άγχους με το στρες είναι ότι το στρες ξεκινάει την ώρα που ξεκινάει να πέφτει το αεροπλάνο. Έτσι, οπότε ουσιαστικά εκείνη την ώρα είναι κάτι ορατό, είναι κάτι που συμβαίνει. Εκεί λοιπόν αυτό που μας διαγατέχει είναι το στρες, αλλά το οποίο στρες ξεπερνιέται με την προετοιμασία που έχεις κάνει και με τα πρώτα δευτερόλεπτα. Οπότε μετά χαλαρώνεις. Έτσι. Άρα δεν είναι άγχος αυτό που έχουμε. Έτσι. Και δυστυχώς θα πω εγώ και θα προσθέσω ότι στην καθημερινή μας ζωή πλέον και ζώντας σε μια πόλη, το στρες είναι η καθημερινή μας συνθήκη στον οργανισμό μας. Κάτι που η νέα γενιά πρέπει να ανταλλάξει. Ναι. Οπότε επιλέγεις, ας πούμε, να έχεις κάτι που θα μοντελάρεις από ό,τι καταλαβαίνω με τα χέρια. Ακριβώς. Σου άρεσε πάρα πολύ. Ακριβώς. Σου άρεσε να προσφέρεις, ας πούμε, στον κόσμο χαμόγελο από ό,τι κατάλαβα, γιατί σ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και βάζοντας αυτά όλα σαν ένα αλγόριθμο, εμφανίστηκε η απάντηση αυτόματα από μόνη της. Μάλιστα. Ανοίγοντας έτσι ένα βιβλίο επαγγελματικού προσανατολισμού, ψάχνοντας τις σχολές. Μάλιστα. Μπήκες. Ναι. Έμεινες κάποια χρόνια μέσα στη σχολή κτλ. Η εκπαίδευσή σου σε βοήθησε βγαίνοντας από τη σχολή να είσαι προετοιμασμένη και έτοιμη να μπεις, να βρεις ας πούμε εργασία και να μπεις μέσα σε ένα χώρο, σε ένα εργαστήριο και να μπορείς να εργαστείς αμέσως. Και εδώ λέμε αλήθειες, έτσι. Δεν θέλω τα πράγματα να τα στρογγυλεύουμε, γιατί πρέπει να τα λέμε έτσι όπως είναι, να καταλαβαίνουν άνθρωποι νέοι που θα ταυτίζονται μαζί σου 100%, αλλά να καταλαβαίνουμε και εμείς πώς βλέπετε εσείς τα πράγματα και τι μπορούμε να αλλάξουμε και να βοηθήσουμε. Γιατί ο σκοπός που βρισκόμαστε εδώ είναι να τα λέμε για να βοηθάμε και να αλλάζουμε τα πράγματα. Όχι να τα κρατάμε όπως είναι, αλλιώς δεν έχει νόημα να βρίσκομαι και εγώ εδώ. Έτσι. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, πώς ήταν όταν μπήκες πρώτη φορά στο εργαστήριο? Μπορούσες να δουλέψεις? Σε βοήθησαν αυτά τα χρόνια της σχολής εκτός από το θεωρητικό κομμάτι? Η απάντηση έρχεται σαν αυτόματα όχι. Μάλιστα. Δεν μπορείς δυστυχώς βγαίνοντας από τη σχολή έτσι όπως είναι το πρόγραμμα σπουδών να έχεις έρθει σε πραγματικό εργαστήριο, σε επαφή με ένα πραγματικό εργαστήριο με πραγματικές συνθήκες για να ανταπεξέλθεις. Η γνώση σου σε πρακτικό επίπεδο είναι λυπής. Ωραία. Το δέχομαι αυτό. Και δέχομαι και τις μεταβολές που υπήρξαν στο μεσοδιάστημα με το ΠΑΔΑ και από ΤΕΙ σε πανεπιστήμιο που έγινε, ανωτάτη σχολή πλέον, αλλά τώρα έχοντας την εμπειρία κάποιων ετών, τι θα πρότεινες να κάναμε στη σχολή? Τι θα πρότεινες να είχαμε, ας πούμε? Γιατί κάποια στιγμή το συζητήσαμε και με τον Όντα και αυτό που είπε ότι όπως σε κάποιες άλλες χώρες θα θέλαμε να έχουμε περισσότερο τα παιδιά που βρίσκονται μέσα στις σχολές αυτή τη στιγμή στα εργαστήρια, σε εγκεκριμένα εργαστήρια να το κάνουν, να ακολουθούν πρόγραμμα μέσα στο εργαστήριο, στο πρακτικό κομμάτι και να πηγαίνουν μία φορά την εβδομάδα στη σχολή για να παρακολουθούν το πρακτικό και να δίνουν εξετάσεις παντού. Έτσι. Ακριβώς αυτό θα χρειαζόταν. Συμφωνώ πάρα πολύ σε αυτό. Μάλιστα. Γιατί πρόκειται για ένα πρακτικό επάγγελμα, το οποίο είναι απαραίτητο να βρίσκεσαι σε ένα χώρο που ανταποκρίνεται στις συνθήκες εργασίας αργότερα. Ναι, στις θεωρητικές γνώσεις. Τις χρειαζόμαστε. Τις χρειαζόμαστε, είναι απαραίτητες, είναι η βάση. Έτσι, είναι η βάση. Σίγουρα. Και μάλιστα τώρα η σχολή μας είναι βιοιατρικών επιστημών, με κατεύθυνση οδοντική τεχνολογία. Αυτό αλλάζει ακόμα περισσότερο, το κάνει ακόμα πιο θεωρητικό, χωρίς να δίνει βάση. Έμφαση ουσιαστικά στο πρακτικό κομμάτι. Στο πρακτικό κομμάτι. Ακριβώς αυτό. Μέσα στη σχολή, Εμμανουέλα, που δεν είσαι πολλά χρόνια εκτός σχολής, συναντήσατε πράγματα που αφορούσαν την ψηφιακή τεχνολογία και πράγματα που συναντάμε πια στα εργαστήρια, προλάβατε να κάνετε εκπαίδευση πάνω σε αυτά ή μόνο στα βασικά πράγματα που κάνουμε κι εμείς αρκετά χρόνια πριν, που ήταν πιο αναλογικός, πιο ο πατροπαράδοτος τρόπος ουσιαστικά εργασίας? Υπήρχαν πράγματα τεχνολογίας σε εσάς? Ήμουνα το έτος, το τελευταίο μου έτος της σχολής, δηλαδή ήταν τότε που μπήκε το μάθημα της ψηφιακής τεχνολογίας. Άρα υπάρχει σήμερα. Υπάρχει σήμερα.
Ωραία. Και το άλλο το καλό είναι ότι υπάρχουν και μεταπτυχιακά πάνω στο δικό μας κομμάτι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Και μεταπτυχιακά και εννοείται σεμινάρια εκτός σπουδών. Τα οποία, εντάξει, η εξέλιξη και η μετεκπαίδευσή σου δεν σταματάει ποτέ, γιατί ξέρουμε ότι είναι ένας τεράστιος κόσμος. Καλά, η εκπαίδευση κάποια στιγμή σταματάει. Η εξέλιξη δεν θα σταματήσει. Δεν πρέπει να σταματάει ποτέ, έτσι. Ναι, σίγουρα. Ναι. Αλλά, άρα λοιπόν μέσα σε αυτά τα χρόνια που βρέθηκες εσύ, στο τελευταίο έτος ήσουν από τους τυχερούς που τέλος πάντων άρχισες να βλέπεις λίγο τα λογισμικά που θα υπάρχουν και στα εργαστήρια. Ναι. Και ήταν τι, ενδοσωματικά επιτραπέζια, σκάνερ, μόνο πρόγραμμα. Πρόγραμμα σχεδιαστικό. Πρόγραμμα σχεδιαστικό, Ναι. Οπότε ήταν μάλλον demo, έτσι, που είχαν περαστεί κάποια σκαναρίσματα και κάνατε εσείς κάποιους σχεδιασμούς. Μάλιστα. Ποιο πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο για ένα παιδί που ξεκινάει σήμερα, ως νέος επαγγελματίας δηλαδή, έτσι, βγαίνει από τη σχολή και θα μπει σε κάποιο εργαστήριο? Ποιο πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο το εμπόδιο? Σε συνέχεια αυτών που είπαμε πριν, θα πω σίγουρα ότι αυτά που έχει διδαχτεί και αυτά που έχει δει τόσα χρόνια στη σχολή δεν ανταποκρίνονται με την πραγματικότητα. Οπότε ένα μεγάλο το εμπόδιο είναι αυτό, το ότι αλλάζει τελείως ο κόσμος του. Είναι γρήγορο όμως, μάλλον θέλω να πω ότι είναι εύκολο ένα παιδί που πραγματικά όμως έχει το θεωρητικό υπόβαθρο, του λείπει το πρακτικό, αλλά μπαίνοντας μέσα σε ένα εργαστήριο είναι εύκολο να ενσωματωθεί γρήγορα? Δύσκολο θα πω και εδώ. Παίρνοντας λοιπόν την ερώτηση πάλι από την αρχή, για να απαντήσω σε κάτι λίγο πιο βαθύ. Πιο βαθύ, Έτσι, ναι. Νομίζω ότι το μεγαλύτερο εμπόδιο που βρίσκει ένας νέος σήμερα είναι ο εαυτός του. Και με αυτό εννοώ ότι έρχεσαι πάρα πολύ γρήγορα αντιμέτωπος με την απογοήτευση στη σχολή, από τα πρώτα σου βήματα στη σχολή. Αλήθεια, ρε Μανουέλα, τόσο πολύ. Ναι. Και για... Θέλω να καταλάβω τι εννοείς. Θα σου εξηγήσω, εννοείται. Ναι. Αρχικά, εκτός του ότι είναι ένας συναρπαστικός κόσμος ο οποίος ξετυλίγεται μπροστά σου, θα πω το παράδειγμα του carving που είχαμε εμείς σαν πρώτο μάθημα, σαν πρώτο εργαστήριο στη σχολή μας. Το carving λοιπόν, όπως και εσύ πάρα πολύ καλά ξέρεις, είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο κρίνεται στη λεπτομέρεια. Αν η λεπτομέρεια αυτή χαθεί, τότε έχεις χάσει το αποτέλεσμα το επιθυμητό που θέλεις. Και η δουλειά μας κρίνεται στη λεπτομέρεια, κρίνεται στο χιλιοστό. Έτσι έρχεσαι από πολύ νωρίς αντιμέτωπος με την απογοήτευση, ότι αυτό που κάνεις πρέπει να έχεις επιμονή και υπομονή για να κάτσεις και να ξανά και ξανά να μάθεις τον εαυτό σου να μην τα παρατάει. Οπότε αυτό θα έλεγα ότι σε ένα βαθύτερο λοιπόν, ένα επίπεδο... πιο βαθύ μάθημα που παίρνεις από την πρώτη στιγμή. Ναι, μεν έχει την απογοήτευση, αλλά έχει και την πραγματική εικόνα αυτού που πρόκειται να κάνει στο μέλλον. Ακριβώς. Έτσι. Οπότε, ναι, το αντιλαμβάνομαι, έτσι, αλλά το να μπορέσεις σε μια ηλικία, γιατί είσαι αρκετά νέος και στη σχολή όταν βρίσκεσαι, έτσι, να μπορέσεις να καταλάβεις τα θετικά αυτού του πράγματος που συμβαίνει εκείνη τη στιγμή, έτσι, πρέπει να είσαι άνθρωπος που να έχεις ήδη δουλέψει κάπως με τον εαυτό σου, να έχεις ψαχτεί λίγο παραπάνω, για να μπορέσεις να τα βάλεις όλα σε μια σωστή σειρά, έτσι, και να μην σε απογοητεύσει, αλλά να σε πεισμώσει, από ό,τι καταλαβαίνω, ακριβώς, για να μπορέσεις να προχωρήσεις μπροστά. Έτσι. Και ωραία, ας πούμε ότι ξεπερνιέται αυτό το πρώτο κομμάτι που αντιμετωπίζεις στη σχολή, ας πούμε, και αρχίζεις και συνηθίζεις αυτή την απόρριψη που συμβαίνει σε πρώτο χρόνο και την κάνεις δύναμη. Σε ακολουθάει και σε δεύτερο χρόνο και σε τρίτο χρόνο. Και νομίζω ότι ακόμα και σήμερα έρχεται πολλές φορές η απογοήτευση, αν μιλήσω δηλαδή σε προσωπικό επίπεδο. Πολλές φορές όταν δεν σου βγει κάτι, θα απογοητευτείς, θα πεισμώσεις κιόλας όμως, γιατί έχεις μάθει να δουλεύεις με τον εαυτό σου και να μην τα παρατάς. Ναι, να βγαίνεις στη δράση. Δηλαδή δεν έχει νόημα απλά να απογοητεύομαι. Ωραία, απογοητεύομαι, γυρίζω σπίτι μου και κοιτάζω καναπέ και τηλεόραση. Ναι. Με βοήθησε? Καθόλου. Έτσι. Άρα λοιπόν απλά είναι ένα μάθημα που έρχεται. η απογοήτευση λογικά είναι μέρος της εξέλιξης
Ακριβώς. Δηλαδή θα έρθει απογοήτευση για να κερδίσεις μετά κάτι. Ναι. Θα σου βγει ο δύσκολος δρόμος μπροστά για να έρθει μετά ο εύκολος. Έτσι. Έχω να σου πω ότι αυτό το κομμάτι της απογοήτευσης μπορώ να το ζω και εγώ μετά από 35 χρόνια που είμαι στο χώρο. Έτσι. Να δημιουργώ κάτι, να θεωρώ ότι είναι πολύ καλό, να το βλέπω μετά και να καταραίει μέσα μου αυτό που θεώρησα πριν ότι ήταν καλό. Όμως έχω μάθει και έχω συνηθίσει στο ότι δεν τα παρατάς ποτέ. Έτσι. Ποτέ. Δηλαδή, ό,τι και να κάνει θα προσπαθήσω να το φτάσω στο... Μπορεί να μην τα καταφέρω στο τέλος, έτσι. Και να μην είναι αρεστό αυτό που μπορεί να κάνω. Οκ, υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Αλλά από το ένα στο άλλο, εγώ έχω γίνει διαφορετικός τεχνίτης. Δηλαδή, η διαδρομή που έχει απασχολήσει το μυαλό μου, τα χέρια μου, γενικότερα, από το κομμάτι που απογοητεύτηκα μέχρι που να φτάσω σε αυτό το επίπεδο που θα έπρεπε να είναι το επιθυμητό, άλλαξα κι εγώ στη διαδρομή του. Έτσι. Γιατί αυτό είναι το νόημα. Δεν έχει σημασία αν φτάσει στην Ιθάκη, τι έχει γίνει μέχρι να φτάσει. Ακριβώς έτσι. Λοιπόν, μάλιστα. Και σε δεύτερο και σε τρίτο χρόνο, λοιπόν, αντιμετωπίζεις αυτό το πράγμα. Είναι ένα χαρακτηριστικό ουσιαστικά της δικιάς μας, του δικού μας επαγγέλματος. Και σαν μεγαλύτερο εμπόδιο όμως μπαίνοντας μέσα σε ένα εργαστήριο, είναι, ας το πούμε, η επικεφαλίδα ότι πρακτικά δεν είμαι έτοιμος. Αυτό είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο. Ναι, εκτός από τον εαυτό μου, που δουλεύω με τον εαυτό μου, καταλαβαίνω την απογοήτευση, τελικά αποφασίζω ότι είναι μέρος της διαδικασίας, έτσι. Αλλά μπαίνω μέσα σε ένα εργαστήριο και βλέπω ότι εδώ το πρώτο πράγμα και σαν επικεφαλίδα θα ήθελα πρακτικά να είμαι πιο έτοιμος. Ακριβώς αυτό. Μάλιστα. Αν τώρα σου έλεγα ότι βρισκόμαστε στο 2026, στο 36, 10 χρόνια μετά, έτσι, πώς θα ήθελες μέσα από τα δικά σου μάτια της νέας γενιάς να είναι το δικό μας επάγγελμα? Σε 10 χρόνια από τώρα. Ναι. Λοιπόν, δύσκολο να το φανταστείς, να αντιλαμβάνομαι, αλλά έτσι, άμα το προσπαθήσουμε, πώς θα ήθελες να είναι? Δηλαδή, αρκετοί από εμάς θα είμαστε, δεν θα είμαστε, δεν ξέρω έτσι, πώς θα είναι τα πράγματα, και αφού να είμαστε καλά στην υγεία μας, ενώ αν θα βρισκόμαστε ακόμα στο επάγγελμα, αλλά για εσάς όμως που θα είσαστε, ας πούμε, στα καλύτερα σας χρόνια μετά από 10 χρόνια, έτσι. Τι θα είναι, πώς θα το βλέπεις? Πώς θα ήθελα να είναι σε 10 χρόνια? Ναι. Αρχικά να πηγαίνουμε με υπτάμενα αμάξια στη δουλειά μας. Αυτό είναι το ένα σίγουρο. Ωραίο. Δεν είμαστε και πολύ μακριά, φαντάζομαι, έτσι. Τουλάχιστον θυμάμαι πριν 20 χρόνια που μας λέγανε πω έρχεται τεχνολογία. Εμείς φανταζόμασταν ότι 20 χρόνια πριν, ότι το 2026 θα έχουμε υπτάμενα αμάξια. Ναι, οπότε και θα μετακινούμαστε. Σας απογοητεύσαμε σε αυτό. Ναι. Η γενιά μας δεν τα έχει ακόμα έτοιμα. Ναι. Ωραία. Έχει μόνο αυτό, κολλάμε ακόμα περισσότερο στην κίνηση. Οπότε ελπίζω σε 10 χρόνια να το έχουμε λύσει αυτό. Τώρα πάμε σε επαγγελματικό επίπεδο πέρα από την πλάκα. Σίγουρα αυτό που δεν θα ήθελα είναι να μας αντικαταστήσουν τα ρομπότ. Δεν θα ήθελα ρομπότ. Δηλαδή. Και υπάρχει αυτή η ανησυχία. Ναι. Δηλαδή την έχω ακούσει και εκτός του χώρου και εντός του χώρου, ότι θα χαθεί το επάγγελμά μας. Κοίταξε, είναι γεγονός ότι μειώνεται. Έτσι, ο οδοτεχνικός κόσμος μειώνεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν είναι κάτι που αφορά την Ελλάδα μόνο. Είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Και κάποια πράγματα που έχουν έρθει με την τεχνολογία να μας καλύψουν αδυναμίες που μπορεί να υπήρχαν λόγω του ανθρώπινου δυναμικού, τα αντιλαμβάνομαι. Αλλά να χαθεί τελείως το επάγγελμα και να μπορείς να μας αντικαταστήσουν τα ρομπότ, νομίζω ότι θα έχει αλλάξει τελείως και η ζωή του ανθρώπου πάνω στη γη. Δεν νομίζω ότι αυτό θα γίνει έτσι όπως περιγράφεται σαν ανησυχία. Αλλά τι γίνεται? Ο άνθρωπος πάντα, επειδή έχει το ένστικτο της επιβίωσης, βλέπει πάντα το αρνητικό. Γιατί το κάνει προσομοίωση στο μυαλό του για να καταλάβει τι πρέπει να αποφύγει για να μην του συμβεί. Λοιπόν, άρα πάντα θα ακούς το αρνητικό κομμάτι πρώτα και θα προβάλλουν όλοι το αρνητικό κομμάτι. Μια ανησυχία ακριβώς. Λοιπόν, θεωρώ ότι αυτό θα γίνει πάρα πολύ δύσκολα. Έτσι. Όχι ότι δεν θα υπάρξει το AI, όχι ότι δεν θα επέμβουν κι άλλο η ψηφιακή τεχνολογία γενικότερα και τα λογισμικά και αυτά στη ζωή μας. Θα έρθουν, θα μπουν περισσότερο και θα γίνεται ίσως και καλύτερα η δουλειά μας. Έτσι. Αλλά το να μην υπάρχει ποτέ αυτό το επάγγελμα,
θεωρώ πια ότι θα έχει αλλάξει τελείως και η ζωή του ανθρώπου. Δεν ξέρω πώς θα είναι, τι μορφή θα έχει ο άνθρωπος πια στη γη. Θέλω να πιστεύω, επειδή με ρώτησες πώς θα ήθελα να είναι το επάγγελμα και με βάση αυτά που λες τώρα, θα έχει αλλάξει η ζωή του ανθρώπου και θα έχει γίνει πιο ποιοτική, θέλω να πιστεύω. Ή τουλάχιστον το βλέπω αυτό σαν όραμα, σαν όνειρο. Ναι. Ότι θα έχει περισσότερο ελεύθερο χρόνο ο άνθρωπος. Να έχει περισσότερο ποιοτικό χρόνο, ουσιαστικά, στη ζωή του, στην καθημερινότητά του. Τι σημαίνει ποιοτικός χρόνος στην καθημερινότητα? Και γιατί στο σήμερα δεν μπορείς να το έχεις? Δεν σε αφήνει... Είναι πρακτικό το θέμα, είναι θέμα χρόνου. Δεν προλαβαίνεις δηλαδή μέσα σε 12 ώρες, αν θέλεις, να πας στη δουλειά σου. Μιλώντας για την Αθήνα, έτσι, που είναι ένα πρόβλημα το οποίο το αντιμετωπίζουν όλοι οι πολίτες στην Αθήνα. Το να πάνε στη δουλειά τους. Το να δουλέψουν το 8ωρο τους και το να επιστρέψουν. Μένουν πάρα πολύ λίγες ώρες για να έχει ποιοτικό χρόνο για να δημιουργήσει και να επενδύσει στον εαυτό του, πέρα από το επάγγελμά του. Κοίταξε, έχει να κάνει λίγο και με το mindset, όπως είμαστε φτιαγμένοι και όπως το σκεφτόμαστε. Για παράδειγμα, αν είχες, ας πούμε, κίνηση στον δρόμο να πας στη δουλειά σου, ήθελες μισή ώρα να πας, μία ώρα να πας και μία ώρα να γυρίσεις, σαφώς θα τρώγες 2 ώρες. Έτσι. Θα μπορούσες αυτές τις 2 ώρες να αξιοποιήσεις το χρόνο σου, και δεν το λέω για σένα, το λέω γενικά. Έτσι, για τον άνθρωπο, πώς πρέπει να είμαστε πιο growth mind, ας πούμε, άνθρωποι που θα βρίσκουμε τρόπους να διετείνουμε το χρόνο, γιατί ο χρόνος είναι, σωστά το λες, είναι περιορισμένος. Αλλά σκέψου, αν βρεθείς κάπου και σ' αρέσει πάρα πολύ, ο χρόνος περνάει νερό. Αν είσαι κάπου που δεν σ' αρέσει καθόλου, δεν περνάει με τίποτα ο χρόνος, γίνεται μήνας. Λοιπόν, άρα λοιπόν, το πώς θα φτιάξουμε το χρόνο είναι πώς θα μπορέσουμε να κουμπώσουμε πράγματα, αφού έχουμε στοχοπροσήλωση σε αυτά που μας ενδιαφέρουν, για να βρούμε, δηλαδή κάνοντας μια στρατηγική, στο να βρούμε τι θέλουμε, πού θέλουμε να εξελιχθούμε, τι χρειάζεται να κάνουμε γι' αυτό, για να μπορέσουμε να έχουμε πιθανότατα το οικονομικό κομμάτι φροντισμένο για να έχουμε το χρόνο που χρειαζόμαστε στον ποιοτικό. Αλλά εμένα, ουσιαστικά αυτό που με ενδιαφέρει, ο ποιοτικός χρόνος, ας πούμε, λέει ο άλλος, θέλω να έχω ποιοτικό χρόνο με το παιδί μου. Τι σημαίνει ποιοτικός χρόνος με το παιδί μου, τι σημαίνει ποιοτικός χρόνος με τον σύντροφό μου? Θέλω να πω ότι δεν είναι κάτι το οποίο είναι κάτι συγκεκριμένο, που αυτό πρέπει να το βάλουμε μέσα σε κάποια ώρα. Θέλω χρόνο με τον σύντροφό μου. Θέλω να μοιραστώ μαζί του την ταινία που θα κάτσουμε στο σπίτι, το σινεμά, το θέατρο, να μιλήσουμε πολλές ώρες κτλ. Γιατί βλέπω ότι υπάρχει ο χρόνος πολλές φορές και βρίσκεται ο καθένας με ένα κινητό στα χέρια. Έτσι. Πάμε σε μια καφετέρια, ας πούμε, λέω τυχαία τώρα το παράδειγμα, βλέπω 3 νέα παιδιά, ο καθένας είναι στο δικό του κινητό και έχουν βγει για καφέ μαζί. Έτσι. Αυτό με τρελαίνει. Και δεν λέω, πιθανότατα να είναι μέρος της εξέλιξης, το οποίο για μας είναι πολύ έξω από τα δικά μας νερά, γιατί μεγαλώσαμε αλλιώς. Και όχι ότι είναι ο σωστός τρόπος ο δικός μας, ούτε αυτό μπορώ να το πω. Αλλά στο κομμάτι της επικοινωνίας είναι κάτι το οποίο οι ανθρώπινες σχέσεις είναι αυτές που οφείλουμε την ευτυχία που ζούμε. Έτσι. Και αυτό δεν το λέω εγώ, είναι έρευνα που γίνεται εδώ και 80 χρόνια. Και δείχνει το αποτέλεσμα τελικά ότι η ευτυχία έρχεται μέσα από τις ανθρώπινες σχέσεις. Άρα λοιπόν, αν βρίσκομαι εγώ με έναν άνθρωπο απέναντί μου και βρίσκομαι στο κινητό μου εκείνη τη στιγμή, καταρχάς το θεωρώ ασέβεια, αλλά βρίσκομαι στο κινητό μου εγώ εκείνη τη στιγμή, στο κινητό του αυτός και πετάμε μία κουβέντα στο τόσο, είναι σίγουρο ότι αλλάζουμε τελείως την ανθρώπινη φύση. Ωραία. Άρα λοιπόν το ποιοτικό χρόνος, πιθανότατα και τα 5 λεπτά να μπορεί να γίνει ποιοτικός. Όταν θα βρεθώ, θα πούμε 2 κουβέντες που πραγματικά αισθανόμαστε, θέλω να σου πω τι μου συμβαίνει, να μου μιλήσεις εσύ και να περάσει μισή ώρα και ο άλλος να είναι εκεί 4 ώρες, ας πούμε, με τον σύντροφό του και να μην βρίσκονται στην πραγματικότητα, έτσι, θα μιλήσουμε για τον ποιοτικό χρόνο χωρίς ουσιαστικά να ξέρουμε τι λέμε. Έτσι είναι. Άρα είναι βασικό. Άρα Είναι λοιπόν. βασικό. Οπότε έρχεται η συνείδηση μέσα σε όλο αυτό. Ότι ό,τι κάνεις θα πρέπει να το κάνεις με Συνειδητά. συνείδηση. Ακριβώς. Και πρέπει κάποια στιγμή, και το λέω για τα νέα τα παιδιά περισσότερο και για μας βέβαια, έτσι, τους μεγαλύτερους, αλλά για τα νέα παιδιά, ρε παιδιά, δηλαδή πηγαίνετε διακοπές, ωραία,
Και από τη στιγμή που θα βάλετε το εισιτήριο, η μέρα που θα είναι να απογειωθείτε, μέχρι που θα επιστρέψουμε, και θα επιστρέψετε, έτσι, έχουμε φτιάξει ένα πλάνο 10 ημερών, μιας εβδομάδας, που θα πάμε, που θα κατεβούμε, θα μας περιμένει το αυτοκίνητο, πώς θα πάμε στο ξενοδοχείο, πώς θα βρούμε τα κοντινά μπραντς και μαγαζιά κτλ, πού θα ψωνίσουμε, πώς θα... Και το έχουμε φτιάξει για 10 μέρες τέλεια το πρόγραμμα και χωράνε όλα. Και ερχόμαστε στη ζωή και δεν έχουμε καμία στοχοθεσία, δεν ξέρουμε τι θέλουμε. Και περιμένουμε απλά να αλλάξει κάπως η ζωή μας. Με τι όμως κριτήριο θα αλλάξει, δηλαδή τι έκανα εγώ για να αλλάξει? Αν κάνουν συνέχεια, ας πούμε, 2 και 2, θα κάνουν 4 πάντα. Δεν θα κάνουν 6. Έτσι. Άρα λοιπόν για σας είναι καλό το να μπείτε στη διαδικασία. Θα σου λέω πάλι για σας, εννοώντας τη νέα γενιά, αλλά και να τα ακούμε κι εμείς οι παλαιότεροι. Είναι καλό το να μπούμε στη διαδικασία να φτιάξουμε το πλάνο για να πάρουμε τελικά την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας και τη ζωή που μας αξίζει. Ωραία. Είμαι μέσα σε ένα χώρο αυτή τη στιγμή, σε ένα εργαστήριο. Πολύ ωραία. Θέλω λοιπόν να αναπτύξω αυτές τις δεξιότητες. Πάρα πολύ ωραία. Πώς θα το κάνω? Πάμε να δούμε πώς θα το κάνω. Στόχος. Ψάχνω να βρω τον τρόπο μετά. Ψάχνω να βρω, δηλαδή να δημιουργήσω, ας πούμε, μια στρατηγική, το πώς θα το πετύχω. Το φτάσα εκεί. Πάω στον επόμενο στόχο. Αυτό σε κάνει καθημερινά να ανεβάζεις αξία. Είναι πάρα πολλές οι φορές, με τυχαία νούμερα θα δώσω πάλι, που συναντώ παιδιά που βρίσκονται στις δουλειές τους, που δεν τις γουστάρουν και τόσο πολύ και παίρνουν ένα μισθό, ας πούμε, λέω πάλι τυχαία, 50 ευρώ, έτσι, μισθός, ας πούμε, μηνιαίος, για να είμαι εκτός πραγματικότητας το λέω. Λοιπόν, και στη συζήτηση που κάνω καταλαβαίνω ότι δουλεύουν για 49 ευρώ γιατί αισθάνονται ότι είναι μάγκες σε αυτό το πράγμα. Δουλεύω για 49 ευρώ και παίρνω 50. Στην πραγματικότητα είναι κουτό και μόνο που το σκέφτεσαι, γιατί ουσιαστικά εσύ πρέπει κάθε μέρα να κάνεις το παραπάνω, γιατί αυξάνεις τη δική σου αξία. Και αν σήμερα παίρνεις 50 ευρώ, θα σε βρει ο άνθρωπος που θα σου δώσει 60 και 70 και 80 και 100 για να δουλέψει για αυτόν, γιατί δεν μπορείς να βρίσκεσαι σε αυτό το χώρο. Η αξία σου έχει μεγαλώσει. Άρα λοιπόν θέλουμε να μπούμε σε μια διαδικασία τέτοια που να έχουμε στοχοπροσήλωση, να έχουμε στόχους, να έχουμε συγκεκριμένη στρατηγική, πώς θα καταφέρουμε από αυτό το εργαστήριο να πάρουμε αυτό που θέλουμε, να πάμε στο επόμενο να πάρουμε το άλλο που χρειαζόμαστε για να πάμε μετά, ξέρω εγώ, να κάνουμε το δικό μας, π.χ. Έτσι. Αλλά αυτό να είναι συγκεκριμένο και να είναι και μέσα στους χρόνους που θα πρέπει να το έχω βάλει στο μυαλό μου για να το πετύχω. Αν, ας πούμε, τώρα σκέφτομαι ότι θα πάω σε αυτό το εργαστήριο να πάρω αυτό και ή να πηγαίνω για 50 ευρώ που λέμε τώρα, έτσι. 50 ευρώ θα παίρνω πάντα, αφού με οριοθέτησα εκεί. Είναι λίγο ιδιαίτερο αυτό στη γενιά μας, θα πω για τη γενιά μας, γιατί θίγει στο οικονομικό και είναι ένα θέμα το οποίο θα ήθελα να αναφερθεί. Θα πρέπει να ακουστεί και αυτό. Το οικονομικό τώρα, γιατί βλέπουμε, ας πούμε, ακούω ανθρώπους να λένε ότι η νέα γενιά είναι φυγόπονη και δεν θέλει να δουλέψει. Σίγουρα δεν είναι ότι δεν θέλουμε να δουλέψουμε. Σίγουρα δεν είναι ότι είμαστε άπλιστοι και θέλουμε όλο και περισσότερα λεφτά. Απλά είμαστε ήδη από το GPS στη λάθος διαδρομή. Και τι θέλω να πω με αυτό, ότι ζούμε στην Ελλάδα, έτσι. Αυτό μας κάνει αυτόματα να προσπαθούμε να δώσουμε αξία στο χρόνο μας και στην εργασία μας, ενώ αυτό δεν θα μας αποδοθεί χρηματικά. Και είναι το παράπονο που μας πιάνει πολλές φορές. Αξία όμως δεν κερδίζεις και εσύ μέσα από αυτό. Ακριβώς, αλλά μιλάω τώρα για τη ρεαλιστική αξία, για την αντικειμενική αξία. Αξία εγώ θα πάρω από τον εαυτό μου, αλλά θα την πάρω γιατί πρέπει να με εκπαιδεύσω και να το δω από ένα άλλο επίπεδο, από ένα άλλο πρίσμα. Ότι ναι, αυτό που κάνω θα μου δώσει αξία στο μέλλον και αν θα μου δώσει. Έτσι, γιατί μπορεί και να μην σου δώσει εν τέλει, να μην ευδοκιμήσει. Αλλά μην ξεχνάμε ότι είναι ένα επάγγελμα, είναι μια δουλειά η οποία θα πρέπει να αμείβεται. Είναι όμως αυτό που πονάει την Ελλάδα, το οικονομικό κομμάτι. Σίγουρα δεν θα ρίξω την ευθύνη ούτε στη μία πλευρά, τη νέα γενιά η οποία ζητάει όλο και περισσότερα και δεν βρίσκει την αξία μέσα σε όλο αυτό. Γιατί
Σου λέει, ας πούμε, δεν πληρώνομαι αρκετά. Γιατί να προσπαθήσω, γιατί να κάτσω, γιατί να ζοριστώ τόσο πολύ. Έρχεται η γενιά η δικιά σας, η πιο μεγάλη γενιά που λέει «Α, οι νέοι είναι φυγόπονοι, δεν θέλουν να δουλέψουν». Και υπάρχει ένα χάσμα σε αυτό. Δεν είναι ότι δεν θέλουμε να δουλέψουμε σαν νέα γενιά. Θέλετε να αμοιφθείτε σωστά. Θέλουμε να αμοιφθούμε σωστά. Ακριβώς αυτό. Το καταλαβαίνω. Άρα λοιπόν, αν ας πούμε λυνόταν το οικονομικό, πιστεύεις ότι ένας άνθρωπος που έρχεται σήμερα στην εργασία, κάνει τα συγκεκριμένα πράγματα, παίρνει τα λεφτά που χρειάζεται, θα αλλάξει τον τρόπο σκέψης του? Θα πρέπει να αλλάξει και η νοοτροπία. Μπράβο, γιατί εγώ το βρίσκω νοοτροπία αυτό, γιατί έχω συναντήσει παιδιά σε διάφορες δουλειές, γιατί και εγώ έχω κάνει αρκετά πράγματα στη ζωή μου. Δεν έχω κάνει μόνο την οδοτεχνική, έτσι. Αλλά αυτό είναι άλλο, σε άλλο επεισόδιο. Λοιπόν, δεν είναι μόνο η οδοτεχνική. Λοιπόν, και έβλεπα πάντα, υπήρχαν παιδιά οι οποίοι ήταν δουλευταράδες, όπου και να τους έβαζες, έτσι. Και αισθανόσουν και πάρα πολύ άσχημα, δεν μπορούσες να τους δώσεις τα χρήματα που είχατε υποσχεθεί, θα πρέπει να τους ξεκινάς να τους δίνεις παραπάνω. Παραπάνω και παραπάνω, γιατί θα βρίσκαν και αλλού εργασία και θα μου φεύγανε, για παράδειγμα. Έτσι, οπότε πάντα έβλεπες, έδινε και έπρεπε να το ανταμείψεις. Αν δεν έδινε, δεν θα μπορούσε να το ανταμείψει το ίδιο. Οπότε όμως αυτό ήταν ένα mindset των παιδιών, δηλαδή είχαν μια νοοτροπία, να το λέμε σωστά, που δεν θα σταματούσαν αν εσύ δεν τους έδινες τα χρήματα αυτά. Θα βρίσκαν τον επόμενο και θα τα πάρουν, να τα πάρουν τα χρήματα, έτσι. Στο δικό μας επάγγελμα, εγώ αυτό που παρατηρώ στα νέα παιδιά, ενώ την αγαπώ τη γενιά σας, έτσι, και πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει χρόνος μετά το εργαστήριο, γιατί το εργαστήριο απλά είναι μια εργασία, δεν είναι δουλειά, έτσι, είναι εργασία, όπου τελειώνει η ώρα και τα σημαντικά είναι εκτός του εργαστηρίου, για μένα. Ωραία. Τα σημαντικά που έκανα στη δουλειά μου ήταν αυτές οι ώρες, τελείωσα, προσπαθώ σε αυτό να γίνομαι πάρα πολύ καλός κάθε μέρα, να πηγαίνω παρακάτω τη βαλίτσα, αλλά τελειώνουν εκεί. Και τα σημαντικά, τα υπόλοιπα που αφορούν τη ζωή μου, είναι εκτός εργαστηρίου. Δεν θέλω όλα αυτά να τα μπερδεύω και να τα κάνω σε ένα. Δηλαδή, να βρίσκομαι στο εργαστήριο από το πρωί μέχρι το βράδυ εδώ, για να βρίσκω μόνο για τα σημαντικά της εργασίας εδώ. Σίγουρα. Δεν το θέλουν δεν το θέλει κανείς. Αυτό και κανένας. Ακριβώς. Το αντιλαμβάνομαι αυτό στους νέους. Ναι. Έτσι. Αντιλαμβάνομαι επίσης ότι θα πρέπει να πληρώνονται καλύτερα. Να βάλω μία παρένθεση σε αυτό. Να πληρώνονται καλύτερα. Αλλά αυτό που παρατηρώ στη γενιά μου, στη νέα γενιά, είναι ότι δίνουμε εξίσου αξία στο εργασιακό περιβάλλον. Δηλαδή, αν ένα εργασιακό περιβάλλον είναι όμορφο και λειτουργικό και σου δίνει χώρο να εξελιχθείς, τότε δεν σε νοιάζει τόσο το οικονομικό. Ναι. Αυτό πια έχει να κάνει με τον άνθρωπο που βρίσκεται επικεφαλής σε αυτό το εργαστήριο, έτσι. Με την ομάδα, με τους συνεργάτες σου. Με την ομάδα και τους συνεργάτες. Αλλά για να δουλεύει αυτή η ομάδα, κάποιος τους το έχει περάσει αυτή τη γραμμή. Οπότε συνήθως είναι ο άνθρωπος που έχει το εργαστηριούχος, δηλαδή, ο άνθρωπος που είχε την ιδέα, που ήταν ο ηγέτης αυτής της ομάδας, πέρασε αυτή τη γραμμή και βρίσκεις εσύ μια έτοιμη γραμμή που σου κάνει. Αλλά και πάλι πρέπει να αμείβεται σωστά ο οδοτεχνίτης αυτή τη στιγμή, ο οδοτικός τεχνολόγος, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, το αντιλαμβάνομαι αυτό για τη γενιά σας, έτσι. Αυτό που πολλές φορές εμένα μπορεί να με βρίσκει να διαφωνώ, είναι στο ότι τελειώνει η εργασία μου στις 5 η ώρα, για παράδειγμα, και 5 παρά 5 έχω βάλει και την τσάντα μου και έχω φύγει. Αυτό δεν μου δείχνει έναν άνθρωπο που θέλει να εξελιχθεί. Εγώ δεν λέω ότι δεν θα εξελιχθεί αυτός ο άνθρωπος, απλά εμένα δεν μου το δείχνει. Έτσι. Και έχουν περάσει παιδιά που σηκωνόμουν από την καρέκλα μου για να κάνω κάτι και τους έβλεπα να κάθονται εκεί και να κοιτάνε αυτό που έχω κάνει, να προσπαθούν. Λέω, αυτός θα γίνει. Αυτός έχει τη διάθεση. Στις 5 η ώρα έφευγε. 5 και 5 δεν έχει σημασία. Έτσι. Αλλά έβλεπα από πριν τη διάθεση του ανθρώπου που θέλει να μάθει, που κάνει τα πάντα για να βρεθεί μέσα στο χώρο για να μάθει, και για τον άνθρωπο που βρέθηκε στο χώρο και που δεν τον ενδιαφέρει να μάθει. Έτσι. Και έχω και παραδείγματα ανθρώπων που προσπάθησα να τους βοηθήσω να βγουν εκτός επαγγέλματος. Όταν έβλεπα ότι, ξέρεις, σε αυτό το επάγγελμα καλό θα ήταν, θέλει μια άλλη φιλοσοφία. Πιθανότατα δεν θα είσαι ποτέ ευτυχισμένος εδώ.
Δεν το πέτυχα πάντα, αλλά θέλω να σου πω. Ναι. Βλέπω την οπτική σου. Δεν συμφωνώ βέβαια απαραίτητα και απόλυτα. Είναι αυτό που είπαμε πριν, ότι θα πρέπει να διαχωρίζεις το χρόνο της εργασίας σου και τον προσωπικό σου χρόνο. Αμείβεσαι για συγκεκριμένες ώρες. Οι παλιοί οδοντοτεχνίτες το έχουμε δει πάρα πολύ. Καθόντουσαν ώρες ατελείωτες. Και εγώ το έχω κάνει. Σε μια καρέκλα. Δεν το έχω κάνει. Το έχω κάνει να είμαι 3 μέρες σε μια καρέκλα. Το πιστεύω. Έτσι. Το πιστεύω. Υπάρχουν δηλαδή. Υπάρχει αυτό που λέω. Αλλά... Το πιστεύω. Και το έχω κάνει και εγώ αυτό. Σαν νέα γενιά ακόμα. Ναι. Αλλά έρχεται μετά το ερώτημα. Γιατί? Θα σου πω εγώ το γιατί. Εγώ μπορώ να σου απαντήσω σε αυτό, γιατί το έχω πια εμπεδώσει πώς γίνεται στα τόσα χρόνια. Αυτός ο άνθρωπος που αμείβεται και έρχεται μέσα σε ένα εργαστήριο, πρέπει να σκεφτείς ότι πρέπει να παράξει μια εργασία που θα μπορεί να τον πληρώσει. Οκ, μέχρι εδώ είμαστε σύμφωνοι. Ωραία. Αυτή η εργασία λοιπόν παράγεται από τα δικά του χέρια και πιθανότατα όχι μόνο από τα δικά του χέρια και από κάποιους άλλους για να τελειώσει. Ωραία. Αν λοιπόν αυτός ο άνθρωπος θέλει παραπάνω χρήματα, πέρα από αυτό που κάνει, πιθανό για να εξελιχθεί, για να μάθει και ένα άλλο πόστο και ένα δεύτερο και ένα τρίτο και για εκείνον, πιθανότατα τις ώρες που βρίσκεται μέσα στο εργαστήριο, στο ωράριό του, θα πρέπει να παράξει αυτό που τον πληρώνει. Σωστά. Γιατί δυστυχώς τα εργαστήρια, δυστυχώς και ευτυχώς, αλλά για να μην παρεξηγηθώ, το λέω ότι θα έπρεπε να είμαστε στον αρχικό τρόπο που είπαμε, να είναι πολλές μέρες μέσα σε ένα εργαστήριο ένα παιδί και να έχει και τη σχολή για το θεωρητικό επίπεδο, να βοηθήσουμε περισσότερο δηλαδή τη νέα γενιά να μπει πιο γρήγορα στην πράξη, ας πούμε, και στην παραγωγή. Αλλά επειδή δεν συμβαίνει αυτό, έρχεται λοιπόν κάποιος, σου παράγει το κομμάτι που ξέρει ή που μαθαίνει και μετά ουσιαστικά για να πάει στο επόμενο κομμάτι δεν του φτάνει ο χρόνος που έχει να παράξει για να πληρωθεί, για να μάθει παράλληλα και το επόμενο κομμάτι που χρειάζεται για εκείνον. Εκεί λοιπόν μπορεί το εργαστήριο να μην σου παρέχει χρόνο παραπάνω, να σου λέει εγώ κλειδώνω, τελειώσαμε, μπορεί και να σου δίνει τη δυνατότητα να μάθεις κάτι παραπάνω ή να θέλεις, όχι να εκμεταλλευτεί ο άλλος το δικό σου, και αν το εκμεταλλευτεί για πόσο καιρό θα το κάνει. Μετά θα βρεθείς κάπου αλλού και θα μπορείς ουσιαστικά να σε εισαγωγικά να πουλήσεις τον εαυτό σου σε περισσότερα πράγματα που γνωρίζεις. Άρα ξεκινάμε πάλι στη βάση της συζήτησης, στην αρχική μας συζήτηση για τη σχολή. Ναι. Ότι είναι λυπής. Ναι, βλέπεις ότι τελικά ας πούμε πραγματικά μπορεί να ερχόμαστε να μην μπορούμε να το γεφυρώσουμε αυτό έτσι όπως ακριβώς θα θέλαμε, γιατί πραγματικά και ο καθένας στη μεριά του έχει δίκιο. Ακριβώς αυτό. Ναι. Ακριβώς αυτό. Δυστυχώς, αλλά θα ήταν πολύ ωραίο να πούμε ναι, να πληρωθούν όλοι, να γίνουν και τα εργαστήρια σχολές, να μαθαίνουν τα παιδιά εκεί μέσα, αλλά κάποιος πρέπει να φέρει τα χρήματα για να πληρωθούν. Φυσικά, μα η εργασία δεν μειώνεται όταν φεύγεις στο ωράριό σου όμως. Και είναι και θέμα ψυχολογίας αυτό. Όταν ένα παιδί, θα το πάω λίγο αλλιώς, επειδή το έχω αντιμετωπίσει αυτό από εργοδότη στο παρελθόν. Και είμαι σίγουρη ότι και πολλοί άλλοι της γενιάς μας και ίσως και παλαιότερες γενιές. Μην φανταστείς ότι για μας ήταν εύκολα τα πράγματα. Είμαι πάρα πολύ σίγουρη γι' αυτό. Και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων που έχετε κάνει άλματα στο να εξελίξετε το επάγγελμα δεν ξέρω, μας. αλλά τέλος πάντων θέλαμε κι εμείς όταν ήμασταν νεότεροι να το πάμε αλλού, έτσι, να μπορούμε να μην βιώνουμε αυτά που βιώσαμε στο παρελθόν και να μην βιώνουν και τα νέα παιδιά αυτά που βιώσαμε εμείς. Αυτό το θέλαμε όλοι. Κάθε γενιά έρχεται με όνειρα, να έχετε λιγότερες δυσκολίες εσείς. Ναι. Είμαι σίγουρη γι' αυτό και είμαι πολύ ευγνώμων γενικά για όλα αυτά που έχετε κάνει. Θα βάλω όμως ένα αστεράκι εδώ πέρα και θα πω το ότι συναντώ συμπεριφορές από ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, χρόνων στο επάγγελμα, με πολλά κιλά εμπειρία στην πλάτη τους, που περιμένουν και όχι απλά περιμένουν, απαιτούν από τους νέους να κάθονται 12 ώρες στο εργαστήριο. Το λέω σε υπερβολή το 12, αλλά σίγουρα να μην είναι και στο 8ωρο. Μπορεί να μην είναι υπερβολή, το καταλαβαίνεις ότι μπορεί να μην είναι. Πολλές φορές έχουμε κάτσει και 12 ώρες. Απλά αυτό που βλέπω είναι ότι μετριέται η αξία ενός
παιδιού, ενός ανθρώπου, ενός νέου επαγγελματία στο χώρο, σε σχέση με το πόσες ώρες παραπάνω θα κάτσει. Κοίταξε, απλήρωτες. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό. Θα διαφωνήσω με τους συναδέλφους μου που θέλουν να κάθονται τα παιδιά παραπάνω ώρες, απλά για να κάθονται. Θα συμφωνήσω μαζί τους στο ότι πιθανότατα αφού τελειώνει το ωράριό τους μπορούν να μάθουν πράγματα, δηλαδή να τους αφήσουν χώρο να κάνουν πράγματα για να μπορούν κάποια στιγμή να τους εκμεταλλευτούν σε εισαγωγικά, έτσι ώστε να πάρουν και ένα πόστο ακόμα, ας το πούμε έτσι, που θα πληρωθούν στην πορεία παραπάνω και αν δεν τους πληρώσει εσύ θα τους πληρώσει άλλος. Έτσι, για να πάρουν αυτό το αντιλαμβάνομαι από μια μεριά και το να κάθεται άλλους 12 ώρες απλά για να κοιτιόμαστε, επειδή εγώ έχω εργασία, μην φύγει κανένα παιδί από εδώ πέρα, είναι κάτι που με βρίσκει να διαφωνώ βέβαια. Ναι. Είμαι αντίθετος στο 100%. Έτσι. Οπότε αυτό που σίγουρα θέλει η νέα γενιά είναι χώρος αλλά και εμπιστοσύνη. Αυτό έχω παρατηρήσει. Ναι. Ότι θέλουμε να μας δείχνουν λίγο περισσότερη εμπιστοσύνη. Ότι το έχουμε και θα το καταφέρουμε. Ναι. Και μάλιστα θα σου πω και μία ιστορία από τότε που κάποια στιγμή έφυγα για κάποιο διάστημα στο εξωτερικό και περνούσα κάποιες συνεντεύξεις. Και αυτό για μένα είναι βασικό, έτσι, το ότι βρέθηκες από τη σχολή, ήρθες σε κάποια εργαστήρια, στην Αθήνα φαντάζομαι, βρέθηκες σε κάποια εργαστήρια να εργάζεσαι για κάποιο διάστημα, σύμφωνα με το βιογραφικό που έχω εδώ, έτσι, και μετά κάνεις ένα μπραφ ξαφνικά, φεύγεις για το εξωτερικό. Άρα έχεις εμπειρία και το τι συμβαίνει και στο εξωτερικό. Θα σου μιλήσω γι' αυτό, αλλά αυτό που μου έχει μένει περισσότερο και μου κάνει εντύπωση που μου έχει μείνει αυτό περισσότερο. Όταν περνούσα τις συνεντεύξεις στο εξωτερικό, παρατήρησα και κατάλαβα ότι οι άνθρωποι, οι εργοδότες τότε, μου συμπεριφέρθηκαν σαν εισάξια συνεργάτιδα. Μου προσέφεραν και με ζητούσαν στη δουλειά και μου προσέφεραν πράγματα εισάξια με αυτούς, με τον εργοδότη. Παρατηρώ ότι, επειδή έχω περάσει και συνεντεύξεις στην Ελλάδα, στην Ελλάδα είναι λίγο διαφορετικά. Περιμένουν να αποδείξεις την αξία σου. Είτε με περισσότερο χρόνο, το να κάθεσαι, είτε με το τι έχεις κάνει εσύ. Έλα πες μας, τι έχεις κάνει εσύ. Ενώ στο εξωτερικό δεν ήταν έτσι. Δεν περίμεναν να τους πω τι έχω κάνει. Με εμπιστεύτηκαν από την πρώτη στιγμή. Αυτό είναι πολύ ωραίο, όπως το περιγράφεις, και μακάρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Είναι νοοτροπία λοιπόν. Ναι, είναι νοοτροπία, το πιστεύω και εγώ, και δεν ξέρω τι μπορεί αυτή τη νοοτροπία να μας τη φτιάξει εδώ. Δεν ξέρω αν ευθύνεται κάποιες φορές το οικονομικό, αν ευθύνεται... Παίζει πολύ μεγάλο. Ναι, γιατί ξέρω τα εργαστήρια, καταλαβαίνω στα εργαστήρια το ότι δεν μπορούν να έχουν το μεγαλύτερο κομμάτι των εργαστήριων, έτσι, μια ροή χρημάτων που θα ήθελαν για να μπορούν όλα τα πράγματα να τα βλέπουν διαφορετικά. Σε σχέση με το εξωτερικό. Ξέρω στο εξωτερικό, πέρα ότι υπάρχουν μεγάλες διαφορές στο πόσο θα πουλήσεις τη δουλειά σου, έτσι, θεωρώ ότι έχουν λυμμένα και άλλα πράγματα. Έτσι, και ανάμεσα στη σχέση οδοντιάτρο-οδοντοτεχνίτη και στο οικονομικό κομμάτι, που και αυτό είναι βασικό, για να μπορεί να υπάρχει ρευστότητα, ας πούμε, και να μπορούμε να συζητάμε λίγο διαφορετικά σε αυτό το θέμα. Οπότε ένα πράγμα μπορεί να έχει να κάνει και με αυτό. Και μπορεί να είναι βέβαια και στην, πώς να σου πω, ακόμα κάποια ψήγματα που έχουν μείνει από τις προηγούμενες γενιές, που ίσως να μάθαμε έτσι και να συμπεριφερόμαστε κι εμείς έτσι, και να μην το έχουμε αλλάξει ακόμα, πιθανότατα. Και η δικιά σας γενιά να καταφέρει αυτό να το αλλάξει, και το εύχομαι, για να υπάρχει αυτή η ισοτιμία σε αυτό που είπες, να είναι εισάξιο. Μακάρι να μας δοθεί ευκαιρία και να το δούμε κι εμείς όσο βρισκόμαστε εδώ, και θα είμαι πολύ χαρούμενος αν συμβεί έτσι. Ποιο είναι το μεγαλύτερο όμως προσωπικό σου όνειρο, έτσι, μέσα στο χώρο? Τι θα ήταν αυτό που θα ήθελες εσύ να πετύχεις, έτσι, χωρίς δεύτερη σκέψη και χωρίς να το κρίνεις κιόλας? Δηλαδή αυτό που φαντάζεσαι, όπως το φαντάζεσαι, θέλω να μου το πεις, μη βάζοντας δεύτερη σκέψη στο μυαλό σου τι θα σκεφτεί κάποιος που θα με δει. Το μεγαλύτερο μου όνειρο στο επάγγελμα.
θα πω κάτι το οποίο ήρθε μέσα από την εμπειρία, ας πούμε. Ναι. Τη μικρή μου εμπειρία στο χώρο. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο σε όλα τα στάδια θα πρέπει να έχεις 100% προσήλωση σε αυτό που κάνεις. Ακριβώς. Και άμα λίγο το χάσεις, θα το βρεις μπροστά σου. Θα το βρεις μπροστά σου με γεωμετρική πρόοδο, αυξάνεται το λάθος μετά. Οπότε αυτό που θα ήθελα σαν όνειρο, μπαίνοντας στο χώρο εργασίας μου, θα ήταν αυτό, να υπάρχουν πρωτόκολλα και πρότυπα σε κάθε στάδιο, τα οποία θα εξαλείφει το λάθος. Θα εξαλείφει τα λάθη. Αλλά αυτό αφορά το πρωτόκολλο και την εξέλιξη του επαγγέλματος. Ναι. Σε προσωπικό επίπεδο, εγώ ρωτάω, ποιος είναι το δικό σου όνειρο? Θέλω να γίνω αυτό, θα ήθελα να κάνω εκείνο, θα ήθελα η σκέψη μου είναι να γίνω αυτός, ή το να έχω ένα δικό μου εργαστήριο κάποια στιγμή και να κάνω αυτό. Δηλαδή, ποιο είναι το δικό σου όνειρο? Δεν μπορεί να μην έχεις όνειρο. Είναι λίγο πιο γενικό το όνειρό μου. Θα πω να δουλεύω σε ένα χώρο και με μία ομάδα, με συνεργάτες, οι οποίοι να το νιώθω λίγο πιο δικό μου. Να νιώθω δηλαδή τους συνεργάτες ανθρώπους μου. Ναι. Να μπορώ να τους εμπιστεύομαι. Να είναι οικογένεια δηλαδή. Κάπως έτσι. Ναι. Κάπως έτσι. Και φίλοι και οικογένεια, και ότι ο ένας στηρίζει τον άλλον. Στο εύχομαι να το πετύχεις το όνειρό σου, γιατί από πίσω κρύβεται, ξέρεις, μια παγίδα, όχι πιο έμπειρος το λέω, που λέγεται δεδομένο. Και όταν ο άλλος θεωρεί δεδομένο αυτό που κάνεις, αρχίζει και μειώνει τη δική του δράση στο δικό σου όνειρο. Γιατί δυστυχώς είναι το δικό σου όνειρο, δεν είναι το άλλου. Και έχεις ανοίξει, ας πούμε, ένα δικό σου βιβλίο και γράφεις έτσι, το δικό σου έργο και είσαι πρωταγωνιστής και ο άλλος είναι κομπάρσος. Και πολλές φορές ο άνθρωπος που θα βρίσκεται εκεί δεν θα είναι όπως θα τον ήθελες και μετά αρχίζει λίγο και πέφτει σε μια πραγματικότητα που πιθανότατα να αλλάξει και το αρχικό σου πλάνο. Αυτό όμως που είναι το βασικό σου, από ό,τι φαίνεται όνειρο, είναι το να έχεις, να αποκτήσεις τη δική σου επιχείρηση κάποια στιγμή και να την τρέξεις με τον τρόπο που θα ήθελες. Όχι απαραίτητα τη δική σου. Όχι απαραίτητα. Δεν μπορώ να πω ότι έχω αυτό σαν όνειρο. Ναι. Παρόλο που εκεί οδηγούνται, ας πούμε, οι περισσότεροι να κάνουν κάτι δικό τους. Ναι. Να αναλάβουν κάτι από μόνοι τους. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό σαν όνειρο. Κοίτα, δεν είναι και απαραίτητα αυτό θα το αλλάξει δικό μου. στο μέλλον, να ξέρεις. Και αυτό θα αλλάξει. Ναι. Δηλαδή, το ότι δεν το κάνουμε μέχρι σήμερα, αυτό είναι θέμα νοοτροπίας 100%. Αλλά κάποιοι έχουμε δουλέψει λίγο πάνω σε αυτό και αποδίδει. Και τι είναι αυτό, έτσι, που το φαντάζομαι, γιατί στο μέλλον θα μπορείτε και εσείς να το κάνετε με μεγάλη ευκολία. Το να μαζεύεστε 5-6 άτομα έτσι, στον ίδιο χώρο, δεν μιλάω απαραίτητα μέσα στον ίδιο χώρο, θα είναι στο ίδιο κτίριο, ας το πούμε. Ο καθένας στο δικό του όροφο. Και στο ισόγειο φαντάζω ότι έχουμε μαζέψει όλα τα μηχανήματα που χρειαζόμαστε και έχουμε κάνει κοινή επένδυση. Και έχουμε και κοινή γραμματεία και έχουμε και κοινούς οδηγούς που ουσιαστικά θα πρέπει να μεταφέρουν εργασίες. Άρα λοιπόν μια μορφή συντεχνίας. Έτσι. Γιατί είναι κρίμα να μην μάθουμε ότι είμαστε συναγωνιστές. Δεν είμαστε ανταγωνιστές. Είμαστε συναγωνιστές σε όλο αυτό και μάλιστα μένουμε και λιγότεροι όσο περνάνε τα χρόνια. Οπότε είναι σημαντικό το να μάθουμε να το εκμεταλλευτούμε αυτό του συναγωνισμού, έτσι, και όχι του ανταγωνισμού. Είμαστε εδώ χέρι-χέρι, μπορούμε να πάρουμε μια μηχανή και οι δύο και η μηχανή δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο. Θα κόψει και τα δόντια που χρειάζονται και τα 2 εργαστήρια και τα 3 εργαστήρια. Και γιατί να μην έχουμε και 2 μηχανές και να είμαστε και 4 εργαστήρια, να έχουμε και backup, να έχουμε και... Δηλαδή πρέπει να αρχίσουμε να τα βλέπουμε έτσι τα πράγματα. Λίγο πιο συλλογικά. Γιατί όταν συζητάμε, ακριβώς, δεν χρειάζεται, ο καθένας έχει τη δική του εταιρεία. Ο καθένας έχει το δικό του εργαστήριο, ας το πούμε. Έτσι, η ατομική επιχείρηση δεν μας αφορά αυτό, αλλά θα έχει ο καθένας το δικό του πελατολόγιο. Θα έχει στρέψει την προσοχή του εκεί που θέλει, στο target group που του αναλογεί και που θέλει να έχει. Απλά αυτά τα πράγματα στη δικιά μας γενιά δεν υπήρχε περίπτωση να τα δεις.
θέλαμε ο καθένας να έχει το δικό του. Το δικό του μηχάνημα κοπής. Το δικό του, και το είχες, ας πούμε, γιατί ουσιαστικά είχες 3 δόντια να κόψεις όλη μέρα, 10 δόντια να κόψεις όλη μέρα, η μηχανή έκοβε 100 δόντια. Το υπόλοιπο διάστημα απλά την κοιτούσαμε και βάζαμε την τηλεόραση από πάνω ή και κάνα σεμέν και τελείωνε εκεί η ιστορία. Έτσι. Αυτά είναι μηχανήματα που πρέπει να δουλεύουν όλη μέρα. Γι' αυτό τα έχουμε. Ωραία. Άρα λοιπόν, κοίτα να δεις ένα πράγμα που μπορεί η δικιά σας η γενιά να το αλλάξει, να μειώσει το κόστος παραγωγής, να μπορεί να είναι πιο επικερδές αυτό και να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Αυτό το βλέπω πιο ρεαλιστικό στη δικιά μας τη γενιά. Και εκεί οδηγείται κιόλας και λόγω οικονομικού. Ναι. Μα ακριβώς, αν σήμερα ένα παιδί θέλει να ανοίξει ένα εργαστήριο και θέλει, ξέρω εγώ, 100.000 ευρώ, για παράδειγμα, έτσι, ίσως και παραπάνω, ίσως και λίγο λιγότερο, αλλά τέλος πάντων χρειάζεται αρκετά χρήματα. Είναι κάτι το οποίο θα τον κολλήσει. Δεν θα του είναι εύκολο. Με κάποιο τέτοιο τρόπο, μένοντας, θέλω να πω, βλέποντας και άλλους ανθρώπους που μπορούν να κάνουν τις κοινές επενδύσεις κτλ., μπορούν να βρουν λύσεις και να προχωρήσουν. Λοιπόν, κάτι που θα ήθελα τώρα να σε ρωτήσω. Υπήρξε κάποια συμβουλή από μεγαλύτερο που να σε σημάδεψε? Γιατί βρισκόμενοι μέσα σε εργαστήρια στην Ελλάδα, φεύγω παίρνοντας μια απόφαση που δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά προφανώς υπήρξε λόγος που έφυγες, προτίμησες να συνεχίσεις στο εξωτερικό, ξαναγύρισες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, σε έχουμε πάλι εδώ, πράγμα που σημαίνει ότι είσαι ένα παιδί που δεν έχεις μια flat κατάσταση σε όλα αυτά τα χρόνια, έτσι. Έχει πάει λίγο ανήσυχο πνεύμα. Ακριβώς. Υπήρξε κάποια συμβουλή από κάποιον συνάδελφο έτσι πιο μεγάλο που μπορεί να σε σημάδεψε, να τη θυμάσαι πάντα? Ναι. Πέραν από τη δική σου που ήταν να μην φύγω. Δική μου ήταν αντίρρηση. Δεν ήταν συμβουλή. Πού πας? Δική μου ήταν αντίρρηση και είχε να κάνει το ότι και όντως επέστρεψες, έτσι, αλλά έπρεπε να το περάσεις προφανώς και αυτό, γιατί αν βρίσκεσαι και στο 50-50 να το κάνω ή να μην το κάνω κάτι, καλύτερα να το κάνεις. Αυτή ήταν η συμβουλή σου όντως. Πήγαινε κάτω, μου είπες. Ναι. Πήγαινε να το δεις. Ακριβώς. Και μου μετά είπες βέβαια, θα επιστρέψεις, θα ξανάρθεις. Θα ξανάρθεις. Και ξαναγύρισα. Ναι. Έτσι. Αυτό το έλεγα γιατί πίστευα ότι θα μπορούσες και στην Ελλάδα, ρε παιδί μου, να μπορέσεις, ας πούμε, να ανθίσεις μέσα σε αυτό το επάγγελμα. Αλλά το να φύγει κάποιος στο εξωτερικό και να μην μείνει, έτσι, και να γυρίσεις μέσα σε ένα εύλογο διάστημα, το οποίο δεν ήταν πολύ μεγάλο που έμεινες, αυτό ήταν πραγματικά μια εμπειρία, ένα ταξίδι, το έκανα και επέστρεψα σε αυτό. Σου μιλάω εγώ που το 2015 ήταν να φύγω στο εξωτερικό μόνιμα. Ναι. Έτσι. Οπότε είχα μπει σε όλο αυτό το τρυπάκι που μπήκες και μπορούσα, επειδή είχα κάνει το σύντομο κομμάτι της διαδρομής, που δεν έφυγα τελικά γιατί συνέβησαν τα πάντα για να μην φύγω, μπορούσα όμως την ψυχολογία σου να την καταλάβω εκείνη τη στιγμή και να σου πω 2 κουβέντες που μπορεί να είπα τότε. Εκτός λοιπόν από αυτό που είπα εγώ τότε. Εκτός από αυτό λοιπόν. Ναι. Εκτός από αυτό υπάρχει κάτι το οποίο με σημάδεψε και με ακολουθεί ακόμα και σήμερα. Δεν είναι από συνάδελφο, συνεργάτη, οδοντοτεχνίτη. Ναι. Είναι από καθηγήτρια της οδοντιατρικής σχολής. Κάποια στιγμή βρέθηκα στο ΕΚΠΑ, είχε γίνει μια συνεργασία του ΕΚΠΑ με το ΠΑΔΑ και είχαν ζητήσει κάποιους φοιτητές ακόμα τότε να παραδώσουν κάποια μαθήματα και να βοηθήσουν στα εργαστήρια της σχολής της οδοντιατρικής. Ωραία. Βρέθηκα λοιπόν ανάμεσα σε καθηγητές οδοντιάτρους. Και για να το πούμε πιο απλά, είμαστε εμείς σπουδαστές στην οδοντιατρική σχολή, στην οδοντοτεχνική σχολή μάλλον, και μας ζητάει η οδοντιατρική, έτσι ώστε να έρθουμε να βοηθήσουμε τους οδοντιάτρους σε αυτό που κάνανε στο κομμάτι το οδοντοτεχνικό. Στο οδοντοτεχνικό, στην μορφολογία συγκεκριμένα. Τέλεια. Γιατί είχαν και αυτοί τότε μάθημα, εργαστήριο στο πρώτο έτος. Που ήταν στο πρώτο εξάμηνο. Το πρώτο εξάμηνο. Και από τότε δεν ξανασχολούμαστε με τη μορφολογία. Έτσι τελειώσαμε και τη συνεργασία. Δηλαδή εμείς. Δυστυχώς δεν υπάρχει πλέον το εργαστήριο αυτό. Και σε μια συζήτηση περί αυτού του θέματος που είχα εκεί με μια καθηγήτρια, βρέθηκα σε ένα δίλημμα και της είπα την αγωνία μου και την
το δίλημά μου, Ναι. όπως πολλοί άλλοι στη σχολή μας, για το αν θα μεταπηδήσω στην οδοντιατρική. Ναι. Βρέθηκα λοιπόν κι εγώ σε αυτό το δίλημμα, σε μία απόφαση που θα έπρεπε να πάρω για το μέλλον, το επαγγελματικό μου. Ναι. Αυτό που μου είπε τότε, εγώ δεν είχα πολύ μεγάλη εικόνα για το τι συμβαίνει στην οδοντοτεχνική και πόσο μεγάλο είναι το εύρος της μετεκπαίδευσης. Αυτό που μου είπε είναι ότι αν πραγματικά με ενδιαφέρει η εξέλιξη και η συνέχεια των σπουδών, τότε η οδοντοτεχνική είναι ένα πεδίο πάρα πολύ ευρύ, με πάρα πολύ μεγάλο ευρύ φάσμα στην εκπαίδευση. Και μπαίνοντας τότε και στα πρώτα βήματα της τεχνολογίας, είναι ένας τομέας ο οποίος πρόκειται να εξελιχθεί πάρα πολύ σε ραγδαίο σημείο. Οπότε μου είπε ότι να δώσω λίγο ακόμα μία ευκαιρία στην οδοντοτεχνική Πριν αλλάξεις. πριν αλλάξω. Ναι. Δηλαδή να μην ακολουθήσω το λογικό και το εμφανές που είχαμε τότε στην οδοντική τεχνολογία, ότι άμα θες να συνεχίσεις τις σπουδές σου, να εξελιχθείς, το ανώτατο είναι το να πας στην οδοντιατρική. Να στην οδοντιατρική με κάποιες εξετάσεις. Ακριβώς. Και πάρα πολλοί το κάναν αυτό. Δεν ξέρω αν και εσύ συνάντησες. Γνωρίζω πολλούς που το έχουν κάνει. Κόσμος, ναι. Κοίταξε, εγώ δεν μπήκα καν στη διαδικασία αυτή ποτέ, γιατί από 14 χρονών ήθελα να κάνω αυτό που κάνω σήμερα. Είχες έρθει σε επαφή με το επάγγελμα? Είχα έρθει σε επαφή με το επάγγελμα. Γνώρισες? Ναι. Ήταν ο θείος μου και ήταν ο πρώτος μέντορας που είχα, που μπήκα, είδα και λέω εγώ αυτό θα κάνω. Τέλος. Δηλαδή, οτιδήποτε, επειδή δεν έχω κάνει μόνο αυτό το επάγγελμα σε αυτή τη ζωή, οτιδήποτε και αν είχα, το είχα ως ενίσχυση αυτού του επαγγέλματος, οικονομική εννοώ. Ναι. Έτσι. Οπότε ήταν πάντα μέσα μου και δεν άλλαξα ποτέ. Αν με ρωτήσεις τι άλλο θα μπορούσα να κάνω, θα τα πω σε κάποια συνέντευξη. Θα σου πάρω εγώ συνέντευξη την επόμενη φορά. Ναι, στη σχολή λοιπόν την οδοντοτεχνική της τεχνολογίας υπάρχουν δύο ειδών φοιτητές. Αυτοί που έχουν κάποιον στο οικογενειακό τους περιβάλλον που είναι οδοντοτεχνίτες και αυτοί που θέλαν οδοντιατρική, δεν την έπιασαν και μπήκαν στην οδοντοτεχνική για να μπορούσαν να μπουν μέσω κατακτηρίων. Βήμα. Ναι, γιατί ξέρεις τι, και εμένα μου κάνει εντύπωση κάποιος σήμερα να θέλει να γίνει οδοντοτεχνίτης έτσι, επειδή κάπου το είδε. Ναι. Κάποιο ερέθισμα πρέπει να έχει. Δεν γίνεται διαφορετικά. Και είναι ένα επαγγέλμα το οποίο δεν είναι και γνωστό. Και αυτό συμφωνώ απόλυτα. Δηλαδή, την οδοντιατρική τη γνωρίζουν όλοι, την οδοντοτεχνική δεν τη φαντάζονται πολύ. Θα πρέπει να έχεις, ας πούμε, μια επαφή με ένα οδοντιατρίο, να χρειαστεί να κάνεις μια προσθετική εργασία, ο μπαμπάς, η γιαγιά, κάποιος, για να καταλάβεις ότι μπορεί να υπάρχει και κάποιος άλλος εκτός από τον οδοντίατρο που ετοιμάζει. Δηλαδή, συν ότι πια και οι οδοντίατροι θα μιλήσουν για τα εργαστήρια στους ασθενείς τους κτλ. Αλλά γενικά ένα παιδάκι αυτή τη στιγμή ίσως δεν το έχει στο μυαλό του. Βέβαια εδώ έρχονται τα social media. Κοίταξε, τα social media αυτή τη στιγμή, έτσι, θα σου πω, θέλω σίγουρα τη δική σου άποψη, αλλά θα σου πω ότι στα παλαιότερα χρόνια ήταν λίγο, πώς να σου πω, ο άνθρωπος που θα ασχολούνταν πάρα πολύ με τα social, που θα έδειχνε, ας πούμε, το παραπάνω από μια εργασία απλή, ένα πριν και ένα μετά αποτέλεσμα, που θα εξέθετε τον εαυτό του παραπάνω, που θα, ξέρεις, για το ιατρικό χώρο ήταν λίγο φάουλ, ας πούμε. Έτσι ήταν στο μυαλό μας. Βέβαια τα πράγματα εξελίσσονται, οι νέες γενιές δεν το έχουν το ίδιο και γι' αυτό θέλω τη γνώμη σου πάνω σε αυτό. Δηλαδή, πώς βλέπεις το ρόλο των social media και της online παρουσίας, ας πούμε, πλέον στο επάγγελμα? Σε συνέχεια της κουβέντας πριν, αυτό που βλέπω είναι ότι το επάγγελμά μας γίνεται γνωστό. Δηλαδή αυτό είναι η αλλαγή μεγάλη που έχει φέρει. Και τώρα συμφωνείς όμως να υπάρχουν τα social και τα λοιπά? Ναι, δεν ξέρω. Ότι, ας πούμε, δεν χαλάμε την εικόνα μας με το να βγαίνουμε στα social και να δείχνουμε πράγματα και να λέμε πράγματα για μας. Πώς το βλέπει η δικιά σας γενιά? Η δικιά μας το είχε λίγο, ξέρεις. Ότι ήταν, ας πούμε, λίγο ταμπού, τι βγαίνει. Ήταν λίγο ταμπού, ότι δεν είσαι ποιοτικός όταν κάνεις αυτό. Ξέρεις, σαν τη μουσική, τους ποιοτικούς και τους άλλους. Ας πούμε, ότι είναι μια βιτρίνα απλά.
Ναι, πώς να σου πω, στη μουσική δεν λέμε η ποιοτική και η λαϊκή, ας το πούμε έτσι, που η μουσική είναι μία στο κάτω-κάτω. Αλλά πώς μπορεί στο μυαλό του κάθε μυαλού να βάλει, ας πούμε, μια ταμπέλα στον άλλον. Πιθανότατα οι άνθρωποι που ασχολούνταν με το κομμάτι των social τα προηγούμενα χρόνια και λόγω ηλικίας, θα σου πω, περισσότερο στο Facebook, γιατί εκεί ξεκινήσαμε όλοι, ήτανε κάπως. Βέβαια, έρχεται, ας πούμε, στο προηγούμενο podcast ο Νόντας και λέει ότι ξέρεις, εγώ βοηθήθηκα μέσω από το Facebook, ας πούμε, βάζοντας εργασίες κτλ. Και πραγματικά ήταν κάτι που δεν με ενδιέφερε αν, ας πούμε, θα έχει μια γνώμη ο καθένας, τους ή άλλως ο καθένας έχει και μια γνώμη για σένα. Αυτό είναι έτσι. αλήθεια. Οπότε αν μείνεις σε αυτό, σε αυτή την εικόνα, κάπου σταματάει η δική σου εξέλιξη. Ή πραγματικά αυτό που θες εσύ να κάνεις. Έτσι. Ακόμα και λάθος να το κάνεις, κάπως πρέπει να το κάνεις. Από κάπου να ξεκινήσεις για να το κάνεις σωστά αργότερα, αν αυτό θέλεις. Έτσι. Η δική σου γενιά δεν ξέρω πώς το βλέπει αυτό. Σαν εργαλείο θα πω. Σαν κάτι το οποίο σου δίνει ένα έναυσμα και ένα ερέθισμα για να το ψάξεις λίγο περισσότερο. Ναι. Πλέον όλοι οι οδοντοτεχνίτες, οι εργαστηριούχοι και κλινικοί έχουν λογαριασμό στο Instagram. Και έτσι απλά με ένα κουμπάκι μπορείς να πάρεις πάρα πολύ γρήγορα ένα ερέθισμα. Βέβαια, να μην μείνεις εκεί, σε αυτό το ερέθισμα και σε μια εικόνα που θα σου προσφέρει και θα κάνεις ένα scroll απλά, θα πρέπει να σου δώσει το ερέθισμα για να το ψάξεις περαιτέρω μετά. Άρα λοιπόν... Για να δεις και τη δημοσίευση. Ψάχνεις ουσιαστικά... Την έρευνα, ίσως. Ναι, αυτό είναι πιο εύκολο. Πάει λίγο πιο βαθιά, έτσι. Δηλαδή το να συζητάμε ότι θα δούμε μια τεχνική η οποία από πίσω μπορεί να κρύβει έρευνα και ότι μπορεί κάποιοι άνθρωποι να το έχουν αυτό αναλύσει και να μπορέσουν να μας δώσουν κάποια συμπεράσματα, έτσι. Είναι αυτό που δεν βρίσκαμε, έπρεπε παλιά, ας πούμε, να ανοίξουμε τη δομή εμείς για να δούμε κάτι. Δεν υπήρχε το ίντερνετ, αργότερα εμφανίστηκαν πολλά πράγματα και έχουμε μια πιο γρήγορη εικόνα αυτού. Αυτό έχει να κάνει περισσότερο με το ίντερνετ, έτσι. Αλλά τα social και με τη δουλειά μας και το πώς μπορεί ο καθένας να διαφημίζει τον εαυτό του, αυτό δεν ξέρω πώς το δικό σας το μυαλό φαίνεται πλέον. Το θεωρείτε εργαλείο και ότι δεν τρέχει και τίποτα? Είναι όπως cool. το πες, δεν τρέχει και τίποτα. Δεν με νοιάζει άμα φλεξάρεις τη δουλειά σου, ας πούμε, και τα λοιπά, ρε φίλε. Για μένα δεν είναι και τίποτα δύσκολο αυτό. Ακριβώς αυτό. αυτό. Άμα σ' αρέσει και νιώθεις καλά. Άμα σ' αρέσει, ακριβώς αυτό. Ή απ' την άλλη ότι κοίταξε, δεν είναι και τόσο ωραίο και τόσο σωστό, κοίταξε τι κάνει αυτός. Καταλαβαίνεις. Θα κρυθείς, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σε Όταν όλες τις εκτίθεσαι, περιπτώσεις θα κρυθείς. Ναι. Όταν υπάρχει έκθεση. Ναι. Έτσι είναι, αναγκαστικά. Βέβαια, μιλάς τώρα και με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ασχολείται τόσο με τα social media. Η τελευταία μου δημοσίευση στο Instagram, ας πούμε, είναι από το 2020. Μια χαρά, πρόσφατα, τις τώρα. προάλλες. Ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ναι και ποιο το μεγαλύτερο όχι που θα έλεγες σε κάποιον που ξεκινάει σήμερα? Δηλαδή, ενώ δεν είσαι ένας άνθρωπος της δικιάς μας γενιάς, είσαι όμως ένας νέος άνθρωπος που έχεις ήδη κάνει ένα κύκλο και Ελλάδα και εξωτερικό και είναι ένα παιδί που βγαίνει τώρα από τη σχολή. Κοίτα να δεις πόσο ωραία δεν είναι τώρα με την προηγούμενη μας συζήτηση, την προηγούμενη ερώτηση, εκεί που το τελειώσαμε, στο ότι σου παρέχεται πάρα πολύ εύκολα η γνώση, αλλά άμα το καλοσκεφτείς, είναι ένα shortcut της γνώσης, δεν εμβαθύνεις. Οπότε το μεγαλύτερο ναι σε ένα νέο αυτή τη στιγμή είναι να πει ναι στη γνώση. Να πει ναι στην συνεχιζόμενη εξέλιξη. Να πει όχι στο shortcut. Όχι στο γρήγορο πέρασμα. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι η δικιά σας γενιά που σκρολάρει μέσα σε δευτερόλεπτα την εικόνα? Ναι, ακριβώς αυτό. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι μένει η γνώση. Δεν μένει η γνώση. Δεν προλαβαίνεις. Δεν προλαβαίνει. Αλλά κατά κάποιο τρόπο όμως δεν είστε εθισμένοι στο να περνάτε γρήγορα την εικόνα? Είστε. Βέβαια την αναλύουμε και πιο γρήγορα. Λέω ότι και εμείς γίναμε. Ναι, έτσι. την αναλύουμε και πιο γρήγορα. Και πολλές φορές αποκτάμε μία λάθος
εικόνα για τον εαυτό μας, ότι κάπου το έχω δει, το ξέρω. Ναι. Όχι. Ναι, είναι πολύ ξέρω, μεγάλος ο δρόμος. Ναι, είναι τεράστιος ο δρόμος της αλλαγής εκεί. Υπάρχει κάτι που σου δίνει ενέργεια στην καθημερινότητά σου, την ώρα της δουλειάς, δηλαδή βρίσκεσαι μέσα σε ένα χώρο. Και τι είναι αυτό που μπορεί να πεις ότι εγώ... Η κούπα του καφέ μου. Η κούπα του καφέ είναι το πρώτο πράγμα. Και να είναι γεμάτη. Και να είναι γεμάτη. Χωρίς να πιείς πλασίμπο, χωρίς να πιείς, απλά έχεις να ξέρεις πάρει ότι ενέργεια. υπάρχει εκεί ο καφές, ότι είναι κάπου εκεί. Και είναι και ζεστός και ακουμπάμε το χέρι και ξέρω ότι είναι σωστή θερμοκρασία. Να είναι κρύος για να είναι με καλαμάκι και να μην χαλάμε και τα δόντια μας. Μάλιστα. Ναι. Συγγνώμη, διέκοψα. Όχι, λέω, ωραία. Είναι όντως μόνο αυτό σου δίνει ενέργεια στη δουλειά ή υπάρχουν και άλλα πράγματα? Μου δίνει ενέργεια. Μου δίνει ενέργεια το χαμόγελο. Αυτό καθ' αυτό. Δηλαδή, πραγματικά, όταν είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος μου αρέσει να βλέπω το χαμόγελο στους ανθρώπους, το να βλέπω και στον υπολογιστή μου ένα χαμόγελο, είναι και αυτό ένα κίνητρο από μόνο του. Αλλά πέρα από όλο αυτό το γλυκανάλατο τώρα, μου δίνει ενέργεια η τεχνολογική ραγδαία εξέλιξη που υπάρχει. Τι λες τώρα? Δεν με αφήνει. Με τρόμαξες. Ναι. Έρχεται. Όχι, έρχεται, είναι μέσα στα... Είναι εδώ. Στην καθημερινότητά μας είναι αυτό. Και αυτή μου δίνει κίνητρο, ότι δεν με αφήνει να κάτσω, να ράξω. Δεν μπορείς να ράξεις, δεν μπορείς να χαλαρώσεις. Έρχεται και σε συνεπέρνει, σαν νερό. Εμμανουέλα, ποιο πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο σου πλεονέκτημα? Για αυτή την ερώτηση τώρα... Δεν έχω απάντηση. Το μειονέκτημα που μπορεί να έχεις απάντηση. Λοιπόν, κάτσε να βγάλω τη λίστα. Τόσα μειονεκτήματα. Μάλιστα. Αστειεύομαι. Το μεγαλύτερό μου πλεονέκτημα... Να ξεκινήσω τώρα. Θα πω ότι είναι η υπομονή μου και η πίστη μου στους ανθρώπους. Και η αισιοδοξία. Όχι ότι δεν θα έρθουν δύσκολες στιγμές, αλλά ότι θα τα καταφέρω. Μπράβο. Θα επεξέλθω. Άρα λοιπόν η αυτοπεποίθηση είναι αυτό και ότι πιστεύεις στους ανθρώπους, αυτό είναι το μεγαλύτερο σου πλεονέκτημα. Μειονέκτημα έχουμε? Άντε καλέ. Ας μην το συζητάμε καν, Είμαι λίγο αντιδραστική σαν άνθρωπος. Μάλιστα. Ναι. Σκεφτόμουν εδώ πέρα, είχα όρεξη να έρθω να μιλήσω και να τα πω. Τα συζήταγα με μία φίλη μου, της λέω, θα κατέβω με το λάβαρο της, λέω. Να βγω να κάνω την επανάσταση στην οδοτεχνική. Μάλιστα. Την έκανες? Είσαι ευχαριστημένη? Όχι. Ακόμα. Όχι ακόμα. Μάλιστα. Υπάρχουν πράγματα που θα πρέπει να αλλάξει η γενιά μου. Θα πρέπει πρώτα να τα αναγνωρίσει και θα πρέπει να τα αλλάξει. Ναι. Εσύ έχεις αναγνωρίσει κάποιο που πρώτα θα άλλαζες? Ναι. Και αυτό που αναφέραμε πριν για την τεχνολογία, ναι, η οποία θα πρέπει να μας εξυπηρετεί. Τρόπο. Σωστό. Τα πρωτόκολλα, προδιαγραφές φορέων πιστοποίησης σε κάθε εργαστήριο. Επικοινωνία με τους κλινικούς. Όλο και περισσότερη. Αυτή πάντα χωράει η βελτίωση. Ναι, πάντα. Για μένα είναι η αρχή όλων. Ναι. Αυτό. Και το τελευταίο, το να γίνει το επάγγελμά μας να ενταχθεί στα επαγγέλματα βαρέων και αρθιγινών. Αυτό είναι κάτι το οποίο... Που το θυμάμαι από τότε που ήμουν πιο μικρός από σένα. Το συζητάγατε κι εσείς. Ναι, βέβαια. Το συζητάγατε. Ναι, γιατί είχαμε πάρα πολλά πράγματα τοξικά, ας πούμε, έτσι. Οπότε ήταν κάτι που το συζητούσαμε πάρα πολύ έντονα από τότε. Μέχρι στιγμής δεν το έχουμε δει να συμβαίνει. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουμε ποτέ να γίνει αυτό, γιατί όσο το πράγμα πηγαίνει και περισσότερο προς την τεχνολογία, κλείνει δηλαδή σε αυτό και να είσαι μπροστά από έναν υπολογιστή και αφαιρώντας τα υλικά τα οποία είχαμε τότε θέματα, σοβαρά θέματα όμως, δεν ξέρω αν εξελίσσεται το επάγγελμα, οπότε δεν είναι πια τόσο ανάγκη όσο ήταν παλαιότερα. Έτσι, πραγματικά αυτό δεν είναι γνώστης. Συνεχίζουμε να δουλεύουμε με υλικά όμως. Ναι. Πολύ ανθυγιεινά και καρκινόγωνα. Ναι. Ρητίνες, ζυρκονία. Ναι. Δεν είναι δηλαδή απλά υλικά.
Ακόμα και αν είναι πιο λίγα. Ναι. Δεν έχουμε, ας πούμε, τόσο Ναι, πολύ το ακόμα και αν είναι μέσα σε. μεταλλοντερνίσματα. Ακριβώς. Αν έχουμε απορροφήσεις πια, αν έχουμε γάντια για αυτό το πράγμα που δεν πρόκειται να το κάνεις, ας πούμε, με γυμνά χέρια ή το οτιδήποτε, δεν πάβει, ας πούμε, να έχει αυτή την επικινδυνότητα. Τις αναθυμιάσεις, τις ρητίνες. Είναι πολλά τα υλικά μας. Ναι. Τα οποία είναι βλαβερά. Εύχομαι και ελπίζω να τα καταφέρετε, να τα καταφέρουμε όλοι σαν κλάδος, δεν ξέρω, αλλά ελπίζω να γίνει και αυτό. Μάλιστα. Σου έχω κάποιες πολύ σύντομες ερωτήσεις που απαντάς επιλέγοντας ή το ένα ή το άλλο, που είναι απλές, σύντομες και γρήγορες και κατανοητές. Λοιπόν, θέλουμε να μάθουμε, προτιμάς σινεμά ή θέατρο? Θέατρο. Θέατρο, ωραία. Σου αρέσουν περισσότερο ταινίες ή σειρές? Ταινίες. Προτιμάς μπύρα ή κρασί? Μπύρα. Πατατάκια ή γαριδάκια? Μπορούμε να βάλουμε και popcorn, γιατί πολλοί σε αυτό μου λέει τίποτα από τα δύο. Πατατάκια θα λέγεις. Ωραία. Σ' αρέσει με τα μεσονύκτια ή αχάραγα? Με τα μεσονύκτια. Τα μεσονύκτια. Μάλιστα. Προτιμάς τισέρτ ή πουκάμισο? Πουκάμισο. Για εσάς τώρα δεν ξέρω τα κορίτσια αν θα μπορούσαν να είναι το ίδιο, έτσι, αλλά θα μπορούσαν να ήταν ένα φούτερ ή ξέρω εγώ, ένα τισέρτ ή ένα πουκάμισο. Οπότε πουκάμισο. Ή φούτερ ή πουκάμισο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο ενδιάμεσα. Διακοπές νησί βουνό? Δύσκολο. Και τα δύο. Τα δύο. Το Πήλιο που τα έχει και τα δύο. Ωραία. Άρα λοιπόν κάτι που να συνδυάζει και τα δύο. Ναι. Ελληνική μουσική ή ξένη? Ξένη. Με δυσκολία το είπα. Έχουμε πολύ αξιόλογη μουσική στην Ελλάδα. Προτιμάς όμως βινίλιο ή streaming? Streaming. Δεν έχω πολύ επαφή με το βινίλιο. Μάλιστα. Μπορεί να μην ξέρεις τι είναι. Ναι. Ας πούμε. Ωραία. Ας μου έλεγες κασετοφορνάκι ραδιόφωνο και μετά. Αυτά πρόλαβα. Οκ. Νερό βρίσκεις εμφιαλωμένο? Εμφιαλωμένο έχεις. Facebook ή Instagram? Instagram, Είναι θέμα γενιάς. Ναι. Λοιπόν, αγκαλιά ή φιλί? Αγκαλιά. Οκ. Αναλογικό ή digital? Digital με τα όλα. Προτιμάς συνέδριο ή σεμινάριο που περνάς καλύτερα, δηλαδή, ενώ μπορείς να συνδυάσεις πολλά πράγματα? Σεμινάριο. Το συνέδριο βέβαια. Το συνέδριο δεν είναι κακό όσο να βρίσκεσαι, αλλά το σεμινάριο μπορεί να έρχεσαι πιο κοντά με λίγους ανθρώπους που να μπορείς, να μην είναι χαοτικό δηλαδή, και να έρχεσαι όλοι για ένα σκοπό, ας πούμε, στο σεμινάριο και να μπορείς μέσα από αυτό να δημιουργηθούν σχέσεις. Ναι. Πας για ένα πολύ συγκεκριμένο σκοπό. Και το συνέδριο βέβαια είναι εξαιρετικό. Ναι, γιατί βλέπεις πολλά θέματα. Ακριβώς, και βλέπεις πολλά θέματα μέσα σε μία μέρα, δύο, ας πούμε, ανάλογος τι είναι. Έτσι έχει μια ποικιλομορφία αυτό. Κάτι δύσκολο σε απάντηση που θέλω. Μορφή ή χρώμα? Μορφή. Να μην συνδυάζεται με χρώμα δηλαδή, να είναι μόνο μορφή? Φυσικά, αλλά μου έχεις δώσει τώρα ένα από τα δύο. Μορφή περισσότερο. Και χρώμα, σίγουρα. Κατάλαβες, αφού σου δίνω την απάντησή μου. Γιατί με γυρνάς πίσω? Κοίταξε, μορφή αντιλαμβάνομαι για ποιο πράγμα το λες. Ξέρω ότι έχουμε κάτσει μαζί ένα χρόνο και έχουμε ασχοληθεί με αυτό. Σίγουρα. Και εγώ είμαι της γνώμης ότι η μορφή βρίσκεται μπροστά εναντί του χρώματος. Όχι όμως ότι αν το χρώμα δεν είναι εκεί που πρέπει να είναι, ότι μας σώζει πάντα η μορφή. Έτσι. Οπότε πρέπει να συνυπάρχουμε αυτά τα δύο. Λοιπόν, μορφή. Και πολύ καλό για να μπορεί κάποιος, ας πούμε, να πάρει πληροφορίες πάνω σε αυτό το κομμάτι, που εσύ το γνωρίζεις ήδη και το ξέρεις, έτσι, είναι εκτός από ό,τι βιβλίο μπορεί να υπάρχει εδώ, έχουμε δημιουργήσει και αυτή την πλατφόρμα, η M-Denta, έτσι, η οποία έχει οπτικοακουστικό υλικό με κάθε δόντι ξεχωριστά, την κάθε λεπτομέρεια και όπως πρέπει ουσιαστικά να συναντάμε το κάθε δόντι, το οποίο δεν ξέρω αν η δικιά σου γενιά το βρίσκει πιο ενδιαφέρον το να είναι κάτι σε μια πλατφόρμα, ενώ αυτή η πληροφορία, από το να βρίσκεται σε ένα βιβλίο που θα έχεις, ας πούμε, στη βιβλιοθήκη σου. Είναι πολύ σημαντικό το ότι υπάρχει άμεση πρόσβαση στο κινητό μέσα από
αυτή τη πλατφόρμα. Και πραγματικά μπορεί να βοηθήσει. Δηλαδή η δικιά σου γενιά μου δίνει το ok σε αυτό που έχω φτιάξει. Μετά όλα. Και το ψάχναμε. Στη σχολή ακόμα όταν ήμουν ψάχναμε κάτι τέτοιο. Ναι. Θυμάμαι να ψάχνω, ας πούμε. Κοίταξε, η δική μου σκέψη ήταν όταν δημιουργήθηκε ότι πραγματικά, επειδή εγώ πια έχω παντρευτεί τη μορφολογία, έτσι, ήταν ότι κάπως αυτό το δύσκολο πραγματάκι που στην οδοντιατρική σχολή σταματάει στο πρώτο εξάμηνο, στην οδοντοτεχνική συνεχίζεται βέβαια, αλλά μένουμε στα σταθερά πράγματα που μαθαίναμε κι εμείς από τότε. Κάπως θα πρέπει αυτό το πράγμα να εξελιχθεί και να μπορεί, είτε είναι νέος είτε όχι, να μπορεί να έχει μια πληροφορία που έχω παρατηρήσει ότι όσο είναι σε βιβλία πράγματα, πιο πολύ κοιτάμε εικόνες εμείς. Όταν ας πούμε αυτό είναι σε βίντεο και είναι κάποιος που θα μιλήσει και τα λοιπά, λίγο μας τραβάει την προσοχή και ίσως επειδή είναι και ακουστικό, μπορεί να κατανοήσει πιο γρήγορα την πληροφορία. Δεν ξέρω η δικιά σου γενιά πόσο θα το αγκάλιαζε όταν το σκεφτόμουν να το κάνω, έτσι, και πόσο θα το αγκάλιαζε η μεγαλύτερη γενιά, γιατί είναι και για οδοντιάτρους, είναι και για οδοντοτεχνίτες σίγουρα, αλλά πάντα είχα, ας πούμε, ξέρεις, το ερώτημα, αφού το έκανα, γιατί πιο πριν όπου το συζητούσα μου λέγανε όλοι ναι εντάξει είναι πολύ ωραίο, σαν ιδέα είναι μια χαρά. Μετά όμως δεν ήξερα πόσο χρηστικό είναι σε ένα νέο παιδί. Μπορούσα να καταλάβω σε μένα τι είναι και μάλιστα την ιδέα την είχα πάρει από τα σεμινάρια που με τραβούσαν βίντεο. Και λέω αυτό πρέπει να κάνω για να μπορεί να το έχει ό,τι ώρα θέλει, να έχει αυτή την πληροφορία που χρειάζεται, έστω και σαν ιστορία να τα ακούει και να ψάχνει τι συμβαίνει σε κάθε τετραγωνικό χιλιοστό του δοντιού και για ποιο λόγο, πιθανότατα να τον βοηθήσει πάρα πολύ, ξέρεις, στο να εξελίξει αυτό που μπορεί να έλειπε τα προηγούμενα χρόνια. Πέρα ότι μετά το κάνεις και πρακτικά ρε παιδί μου, αλλά η πρώτη πληροφορία είναι καλό να την έχει ως βίντεο. Δεν μπήκα στη διαδικασία στο να φτιάξω ένα βιβλίο που κάνει ο περισσότερος κόσμος και καλώς κάνει, έτσι, αλλά το πήγα κατευθείαν λίγο πιο ψηφιακά για αυτό που συζητάγαμε πριν. Και μου αρέσει γιατί είναι μια σκέψη out of the box. Γενικά ό,τι κάνεις είναι out of the box και μου αρέσει πολύ αυτό σε σένα. Μάλιστα. Ελπίζω να δούμε δείγματα και από εσάς να σκέφτεστε out of the box και να είμαστε χαρούμενοι για τη δική σας εξέλιξη, γιατί είναι γεγονός ότι η νέα γενιά γενικότερα, έτσι, ακούμε σένα τώρα, αλλά παίρνουμε ένα δείγμα της νέας γενιάς, έτσι, μπορεί να μην ταυτίζονται απόλυτα όλοι, αλλά παίρνουμε ένα σημαντικό δείγμα της νέας γενιάς από σένα. Έτσι, η νέα γενιά λοιπόν βλέπω ότι έχει όνειρα, ότι έχει ιδέες, έτσι, και έχει και ενέργεια. Εμείς πρέπει να τους προσθέσουμε, ας το πούμε, εμπειρία και έμπνευση. Λοιπόν, δεν ξέρω αν αυτό πρέπει να γίνει από μας ή να το ζητήσετε εσείς ή να έρθετε εσείς κοντά στο να πάρετε αυτό που χρειάζεστε. Θέλουμε καθοδήγηση. Είμαστε πιο παγκόσμια γενιά, πιο τεχνολογική, αλλά θέλουμε καθοδήγηση γιατί είμαστε λίγο χαωμένοι σε όλο αυτό. Δεν ξέρουμε ποια θα είναι τα επόμενά μας βήματα. Ναι. Δεν είμαστε τόσο σίγουροι για τον εαυτό μας. Γιατί δεν μας έχει δοθεί ο χώρος για να πιστέψουμε στον εαυτό μας και να κάνουμε το επόμενό μας βήμα σταθερά. Οπότε θέλουμε την καθοδήγησή σας. Μάλιστα. Αυτό ήταν το τρίτο επεισόδιο του Dental Path. Συζητήσαμε και μέσα από τα λόγια της Εμμανουέλας ακούσαμε τη νέα γενιά. Θέλω πραγματικά να σε ευχαριστήσω για την ειλικρινή συζήτηση που είχαμε και γεμάτη έμπνευση. Και θέλω να ευχαριστήσω και εσάς που μείνατε κοντά μας. Εγώ ευχαριστώ Κυριάκο. Η ευκαιρία που μου έδωσες ήταν πραγματικά τεράστια. Ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά να έρθω να πιω εδώ το καφεδάκι μου σήμερα. Και να μπορέσουμε να πούμε και 2-3 πράγματα. Έτσι. Για να υπάρχουν. Για τα γενικά. Ελπίζω και εγώ είμαι σίγουρος όσο θα συνεχίζετε το Dental Path θα έχουμε και άλλα νέα παιδιά, έτσι, γιατί θέλουμε να ακούσουμε αυτές τις φωνές. Είναι σημαντικό. Και θα θέλω να λύνουμε περισσότερα πράγματα που μπορεί να μας, σε εισαγωγικά, να μας φέρνουν, ας πούμε, σε μια σύγκρουση. Σε ένα χάσμα. Μπράβο, να το γεφυρώνουμε, να τα συζητάμε, να ακούμε κι εμείς παλαιότεροι, γιατί το κυριότερο είναι
να ακούμε αυτά που λέτε. Όχι τόσο όσα έχουμε να πούμε εμείς. Εμείς πρέπει να ερχόμαστε να συμπληρώνουμε αυτό που θέλετε. Έτσι, αλλά το βασικό για μένα είναι να ακούμε αυτό που έχετε να μας πείτε. Και εμείς να ακούμε και να παρατηρούμε κάθε σας κίνηση και κάθε σας λέξη, γιατί έχει σημασία. Και έχει πολλά κιλά εμπειρίας πάνω της. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Εμπιστοσύνη και από τις δύο πλευρές. Εγώ ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ και εσένα και εσάς. Αν σας άρεσε αυτή η συζήτηση που παρακολουθήσατε, μην ξεχνάτε να κάνετε like, share και subscribe, που βοηθάει πάρα πολύ τον αλγόριθμο του YouTube, και επίσης ένα μικρό σχόλιο ή μια ερώτηση που μπορεί να έχετε, έτσι ώστε να απαντηθεί αργότερα, για να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε κι άλλο την παρέα μας. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω πάλι την ομάδα μου που συντελεί τα μέγιστα, και φυσικά τους χορηγούς μας που είναι η M-Denta, η ψηφιακή πλατφόρμα με θέμα την οδοντική μορφολογία, την Ariston Dental με τις καλύτερες απαντήσεις για οδοντιάτρους και οδοντοτεχνίτες, Digident που είναι πια το σπίτι του ψηφιακού κόσμου, και την Avent Dental που μας προσφέρει ειλικρινή και ανθρώπινη συνεργασία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το έχουμε με όλους τους συνεργάτες μας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, εύχομαι να είστε όλοι καλά, ό,τι κάνετε να το κάνετε με αγάπη και να καταθέτετε ένα κομμάτι της ψυχής σας σε αυτό, και να μην εγκαταλείπετε ποτέ τα όνειρά σας. Και μάλιστα θα έλεγα ότι τα όνειρα πρέπει να σε τρομάζουν, γιατί αλλιώς είναι απλή στόχη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.